Φίλες και φίλοι του Podcast 1919, σήμερα έχουμε βάλει γκολ από τα αποδυτήρια. Οπότε παρακαλώ την παραγωγή να χειροκροτήσει πριν πούμε ποιον έχουμε καλεσμένο. Καλά, τον βλέπετε κιόλας. Να αυτοχειροκροτηθώ. Πρώτα σε χειροκροτάνε και μετά Αυτοχειροκροτήθηκα κιόλας. Και να πούμε καλώς όρισες Κώστα Αγέρη. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Να ξέρεις, είναι πολύ μεγάλη έκπληξη αυτή που έκανε, γιατί πάντα λέει το ίδιο. Λέει έχουμε εκλεκτό καλεσμένο. Σήμερα έκανε άλλο intro. Συγγνώμη λίγο. Είμαι από αυτούς που διαλύουν τα στερεότυπα, να ξέρεις. Ναι. Αυτό θέλουμε κι εμείς. Αλλά αυτό δεν ισχύει που λες. Ισχύει, θα πέσει βίντεο στο τέλος, εδώ για να το λύσουμε το beef. Με όλες τις εισαγωγές σου. Θα το τσεκάρω κι εγώ. Ναι. Λοιπόν, καλώς όρισες. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε έχουμε μαζί μας σήμερα. Κι εγώ. Να συζητήσουμε. Γουστάρω, είστε ωραίο παρεάκι. Πάμε να τα πούμε έτσι ωραία. Θα τα πούμε όλα. Παρεΐστικα. Και τα πίνουμε και καφεδάκι, το έχουμε κρυμμένο εδώ. Δεν είναι χορηγούμενο, δεν μας κεράσανε. Όχι. Κεράσαν τα παιδιά όμως, ευχαριστώ. Αν και θα μπορούσε, τώρα δίνεις ιδέες για χορηγούμενο, οπότε να κάνουμε ένα άνοιγμα. Σιγά, παιδιά, πάμε λίγο. Σε όποια εταιρεία θέλει. Λίγο. Να ξεκινήσουμε με την συνηθισμένη ερώτηση. Ναι. Δηλαδή, αυτή είναι εδώ. Να φοβηθώ. Εδώ είναι κοινή για όλους. Απλά μπορώ, σε παρακαλώ, να μην την πω εγώ, γιατί αυτή την ερώτηση όντως τη λέω πάντα εγώ. Έλα, θα την κάνω εγώ. Κώστα, θέλουμε να μας πεις Πολύ σοβαρός. πώς ξεκίνησες στη ζωή σου με τη μουσική. Δηλαδή, πώς άρχισε. Πρώτη φορά μου ξανασυμβαίνει αυτό. Να δέχομαι αυτή την ερώτηση. Είμαι σίγουρος ότι έπεσες από τα σύννεφα. Κοίταξε, εντάξει, είναι ερώτηση που τη δεχόμαστε συχνά οι καλλιτέχνες, αλλά είναι και αντικειμενικά κάτι που αξίζει να αναφέρουμε, γιατί δίνουμε στον κόσμο να καταλάβει πώς ξεκινήσαμε. Εγώ είχα την ευλογία, την τύχη και τη χαρά να είμαι από μουσική οικογένεια, να κατάγομαι από μουσική οικογένεια. Δηλαδή, ο μπαμπάς που στο ποντιακό χώρο, ας πούμε, τον ξέρουν κιόλας, ο Γιάννης ο Παπαγερίδης, ασχολείται με τη λύρα και με το τραγούδι. Οπότε αυτός με μοίησε τα πρώτα χρόνια από μωρό, να τα λέμε, δηλαδή και σε μένα και στα αδέρφια μου. Έπαιρνε τη λύρα, έπαιζε, τραγουδούσαμε. Το έχω δηλαδή στα αυτιά μου. Ακούω και την αδερφή μου τώρα να τραγουδάει μωρό, κουρδισμένη κιόλας, παρακαλώ. Θα λέμε και τη δουλειά. Και ο αδερφός μου και εγώ μας έβαζε να τραγουδάμε όλοι μαζί. Οπότε στην ουσία ο μπαμπάς μας έβαλε, και αξίζει να εδώ να αναφέρω ότι και τον πατέρα μου αντίστοιχα ο πατέρας του και η οικογένεια όλη. Δηλαδή. Τώρα μου έρχεται στο μυαλό, ας πούμε, κατευθείαν ότι ο Αλέξο Παρχαρίδης, που οι πόντιοι ακροατές θα τον ξέρουν πολύ καλά, ερχόταν, ας πούμε, μου είχε πει μπας και ηχογραφούσε κάποια κομμάτια του παππού να τραγουδάει Μακρύν Καϊτέν. Δηλαδή υπάρχει το μικρόβιο. Θες να μας πεις, μιας και λέμε τώρα για την οικογένειά σου, τι κάνει ο καθένας έτσι με τη μουσική, δηλαδή με τι ασχολείται? Κοίτα, ο πατέρας με το τραγούδι. Ο μπαμπάς είναι αυτός που μας ξεκίνησε ουσιαστικά, γιατί ο μπαμπάς το έκανε και επαγγελματικά. Παράλληλα, βέβαια, που δούλευε, είχε και την πρωινή τη δουλειά. Ήταν και επαγγελματίας μουσικός τραγουδιστής και λιράρης. Κατά τα άλλα, τώρα ο παππούς και αυτά το έκαναν για χόμπι, όπως οι παλιοί καθόντουσαν στα μουχαπέτια, στα παρεάκια που λένε και οι Κρήτες. Ναι. Και βγάζαν τα τσίπορα, πίνανε και τραγουδούσαν στις παρέες. Απλά καταλαβαίναν ότι είναι καλός, ας πούμε. Ο αδερφός παίζει όμως. Ο αδερφός μου παίζει, είναι ο ντράμερ μου. Έχω ντράμερ δυνατό. Έτσι. Αδερφός. Ο Θοδωρής κατέβηκε μετά από κάποια χρόνια, κατέβηκα πρώτα εγώ στην Αθήνα. Και μετά, όταν κάτσαμε και τα είπαμε λίγο όσο μεγάλωνε, τι γουστάρεις να κάνεις, μου αρέσει και εμένα, έλα, έστρωσε κάτω τον εαυτό του, να μην πω την άλλη λέξη, και διάβασε πολύ και παίζουμε μαζί. Και είναι πολύ ωραίο. Συγγνώμη, αλλά δεν παίζει μαζί μου επειδή είναι αδερφός μου, παίζει μαζί μου επειδή είναι στο επίπεδο που ικανοποιεί εμένα για να παίξει μαζί μου. Παιδιά, ισχύει. Έχω παίξει και εγώ με τον Θοδωρή, οπότε να το πει και κάποιος τρίτος, να μην το πει αυτός τουλάχιστον. Χαίρομαι έτσι, αν δεν πενέψει στο σπίτι σου. Η αδερφή σου τι κάνει? Η αδερφή μου ασχολείται με βρεφονιπιοκόμος, καμία σχέση με τα μουσικά. Με τη μουσική θέλω να πω, τι την τράβηξε περισσότερο? Απλά είναι κουρδισμένη άμα τραγουδήσει, δεν είναι φάλτσα. Αυτό, τίποτα άλλο. Νόμιζα κάτι τραγουδάει ή έστω και. Άμα το ακούσει τώρα θα μου πει: είδες που σου λέει να με βάζεις τραγουδάς. Θυμάμαι, ήμουν στην καραντίνα πάνω και είχα ανεβάσει όλη μου την πρίκα, υπολογιστές, μικρόφωνα, χαμός. Και ερχόταν και μου λέγε: Κούκι με λέει, βάλε με και εμένα να τραγουδήσω. Τρελαμένη. Τώρα θα μου λέει: είδες να μέχρι και τα παιδιά. Την έβαλες τελικά να τραγουδήσει? Την έβαλα να τραγουδήσει ένα ντεμάκι για να χαρεί. Δεν τη χρησιμοποίησες σε καμία παραγωγή?
Όχι, αλλά Ποτέ. αν βγει όμως εκείνο το ντεμάκι ήταν για να φτιάξουμε ένα live medley, το οποίο αν κάποια στιγμή κυκλοφορήσει θα τη χρησιμοποιήσω τη φωνή της σε ένα χοροδιακό έτσι, τμήμα που υπάρχει. Ωραία, άρα δεν πάει χαμένη. Δεν θα πάει αξιοποιηθεί. Μας χάρισε βέβαια το μεγαλύτερο δώρο των τελευταίων ετών της ζωής μας, τον ανιψιό μου, με τον οποίο και εγώ και ο Θοδωρής και ο πατέρας μου και όλη η οικογένεια έχουμε κάνει τσίσα πάνω μας. Να το πούμε έτσι. Κατάλαβα. Αυτό. Το Δημητράκι μας. Λοιπόν, πώς ξεκίνησα, πήγαμε να πούμε, ναι, και είπα για το οικογενειακό μου δέντρο. Αυτό Εντάξει, θέλαμε. αυτό είναι... Εντάξει, αυτή ήταν η επόμενη ερώτηση. Δηλαδή, πόσο μάλλον ρόλο έπαιξε η οικογένειά σου, Μεγάλο. ειδικά ο πατέρας σου. Γιατί ο Ειδικά πατέρας ο ήταν μπαμπάς... αυτός που ήταν ο πυρήνας και ήταν αυτός που ασχολούνταν επαγγελματικά με και το αυτός αντικείμενο. με πόρωσε, παιδιά, με έπαιρνε μαζί του, όχι με το ζόρι βέβαια, αλλά και έτσι μπορείς να το θέσεις. Γιατί ένας καλλιτέχνης τώρα στη Βόρεια Ελλάδα, είμαι από την Κοζάνη εγώ για όσους δεν το ξέρουν, ένας καλλιτέχνης και το χωριό να μας πεις, μας λες από πού είσαι. Αλωνάκια και Πρωτοχώρη, τα δύο κάστρα του πόντου, της Ματσούκας, τώρα θα γελάει ο φίλος μου ο Καροσαβίδης. Τα δύο κάστρα, τα μεγάλα βέβαια. Όχι, είμαι πολύ χαρούμενος και περήφανος για τα χωριά μου, γιατί έχω μάθει όλα τα ποντιακά έθιμα από δύο χωριά που τα ζουν στο έπακρο, παιδιά. Όλα τα έθιμα, όλα, και τα ταφικά και τα μομοέρια και χορούς και πανηγύρια και τα καλά τους και τα κακά τους τα κολλημένα, γιατί και πόντι είμαστε και κολλημένοι σε κάποια πράγματα. Και αυτά τα έμαθα και έμαθα να τα ξεχωρίζω και στη συνέχεια όταν έφυγα και από το χωριό. Γιατί εκτιμάς πάρα πολλά πράγματα όταν τα βλέπεις έξω και σου λείπουν από το χωριό, αλλά βλέπεις και συνειδητοποιείς και κάποια πράγματα που στις κλειστές κοινωνίες, ας πούμε, είναι κάπως διαφορετικά. Πιο ρομαντικά μεν, αλλά πιο διαφορετικά. Θέλεις να μας πεις και για το πέρασμά σου από το Μουσικό Σχολείο Σιάτιστας? Γιατί πέρασες και από εκεί? Μουσικό Σχολείο Σιάτιστας. Μεγάλο κεφάλαιο. Όλα μου τα νιάτα. Καλοί φίλοι από εκεί. Δηλαδή τα πρώτα πράγματα που θυμάμαι πέραν της μουσικής που θα τα αναφέρω είναι καλές σχέσεις με φίλους που έχω κρατήσει. Ωραίες εξέγνιαστες στιγμές που δεν μας ένοιαζε τίποτα. Και εσείς μουσικά σχολεία, νομίζω. Εγώ όχι. Εγώ. Ναι. Οπότε εσύ θα με καταλάβεις και λίγο περισσότερο. Νομίζω ότι όλοι στα μουσικά αυτό λένε. Δηλαδή πιο πολύ έχει να κάνει τους ανθρώπους που γνωρίζεις και εν τέλει συναναστρέφεσαι. Αυτό. Ειδικά αν πάνω κάτω ήταν όπως ήταν και σε εμάς, εμείς θυμάμαι διαλύματα με μουσική. Ναι. Θυμάμαι ότι κλέβαμε τα όργανα από τα στούντιο και τα παίρναμε στις τάξεις και παίζαμε στα διαλύματα και ερχόταν ο υποδιευθυντής. Πώς βρέθηκε αυτό εδώ? Τι να το εξηγήσει τώρα, αφού ήμασταν τρελαμένοι. Θέλαμε να παίζουμε συνέχεια μουσική. Δηλαδή, εγώ παίζω πιάνο επειδή έπαιζα στα διαλύματα του μουσικού σχολείου. Παίζω ξέρω εγώ, 15-20 όργανα, τα πιο πολλά. Εντάξει, ημιμάθεια. Αλλά παρόλα αυτά, στο στούντιο, άμα κάτσω, θα τα παίξω, θα τα πετύχω. Γιατί έχει και την πολυτέλεια να ξαναγράψεις. Αλλά οφείλω στο μουσικό σχολείο ότι παίζω πολλά όργανα. Οφείλω στο μουσικό σχολείο ότι πειραματίστηκα σε πολλά είδη μουσικής. Οφείλω στο μουσικό σχολείο εμπειρίες απίστευτες, μέχρι και το να δείχνω σε καθηγητές μου να παίζουν πράγματα που είναι ωραία πράγματα και ας ακούγονται περίεργα. Οφείλω στο μουσικό σχολείο τις πρώτες μου, ας πούμε, πώς να το θέσω. Άρχισαν να μου βγαίνουν τα πρώτα συναισθήματα στο να επιβιώσω και να βγω μπροστά, γιατί υπήρξαν οι λεγόμενοι, αν λέγονται ακόμα μαθητικοί καλλιτεχνικοί αγώνες, δεν ξέρω αν λέγονται έτσι, που τότε ένα παιδί έπρεπε ξαφνικά να μπει στην διαδικασία να ανταγωνιστεί ή συναγωνιστεί, όπως και να το πάρεις. Γιατί συναγωνιζόμασταν με τα παιδιά του δικού μας σχολείου, αλλά με τον άλλον σχολείο να ανταγωνιζόμασταν. Αν το θέσεις πολύ αντικειμενικά. Άρχισε να με κάνει να βράζει το αίμα μου, ας πούμε. Να νιώσω τον ανταγωνισμό, να πω ότι πρέπει του χρόνου να είμαι καλύτερος. Θυμάμαι όταν πήγα την πρώτη χρονιά στην πρώτη γυμνασίου, που ήμουν 1 μέτρο, ο πιο κοντός στην τάξη. Πήγαμε και τραγούδισα μόνος μου και επαναλάμβανε η χοροδία και μου είχε αρέσει τόσο πολύ το να βγω μπροστά και να κάνω κάτι στο οποίο για να με διαλέξουν σημαίνει ότι μάλλον είμαι καλό. Δηλαδή άρχισε να μου δίνει πράγματα και να σκέφτομαι ότι μ' αρέσει και το μπροστά. Πες μας την ιστορία που μας έλεγες backstage. Για το μουσικό σχολείο. Για τους αγώνες.
Αυτό θέλω να μας πεις. Το ότι είμαι λοποδίτης και εκμεταλλεύομαι καταστάσεις. Ναι. Κοίτα, γενικά είχα μπλέξει. Ο τίτλος μ' άρεσε. Ναι, Είμαι ναι. λοποδίτης και εκμεταλλεύομαι. Ωραία, αυτό θα πει από κάτω. Ναι, εδώ το μοντάζ να αναλάβει. Ωραία. Ξεκίνα. Να πούμε για το Χάρη στα backstage. Λοιπόν, εκεί είχα για κολλητούς την Αγία Τριάδα, που μόνο Αγία Τριάδα δεν ήμασταν, με τον Τάσο και με τον Χριστάρα, που εκμεταλλευόμασταν καταστάσεις κυριολεκτικά και πρακτικά, γιατί τότε το μουσικό σχολείο Σκιάτσιστας στα πρώτα του βήματα πέρασε πάρα πολύ δύσκολα. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι ότι πήγα, νομίζω και μέχρι σήμερα είναι δύσκολα. Οι καθηγητές αργούν να έρθουν, μπορεί να χάσεις τη μισή χρονιά και παραπάνω μέχρι να έρθουν οι καθηγητές που έχεις επιλέξει στο όργανό σου. Και. Κάποια στιγμή λοιπόν έπρεπε να γίνει και μουσικό σχολείο στην Πτολεμαΐδα, που έχει γίνει και είναι εξίσου εξαιρετικό. Δηλαδή, τα δύο σχολεία της Κοζάνης είναι πάρα πολύ καλά και γίνεται εξαιρετική δουλειά. Εγώ ήμουν στη Σκιάτσιστας και παρόλα αυτά πλέον έχω και πολλούς φίλους της Πτολεμαΐδας που διδάσκουν κτλ. Ή έχω τα ανιψάκια μου που πηγαίνουν εκεί, την ανιψιά μου, που είναι εξαιρετική κιόλας, την Αναστασία μου. Οπότε τότε δεν είχε φτιαχτεί ακόμα το μουσικό σχολείο στην Πτολεμαΐδα. Και εμείς δεν ήμασταν και πολύ καλοί μαθητές. Μην με ακούτε οι πιτσιρικάδες που βλέπετε τώρα και οι πιτσιρίκες. Είχα 20 σε όλα τα μουσικά και μείον 20 σε όλα τα υπόλοιπα. Δεν θα πω νούμερα για να μην παίρνετε παραδείγματα. Όχι, καλός ήμουνα, πολύ καλός ήμουνα. Οπότε κάποια στιγμή, όταν φτάναμε σε ένα αριθμό απουσιών συγκεκριμένο και τα πράγματα δυσκόλευαν, πηγαίναμε στο γραφείο του διευθυντή, του Γιώργου του Φίλιου. Γεια σας, κύριε Διευθυντά. Άμα μας ακούτε, ελπίζω να. Α, εντάξει, τώρα σε σύνταξη δεν θα σας διώξουνε. Μπαίναμε στο γραφείο του διευθυντή και εν μέσω πλήν, σαφώς δεν θα πω λεπτομέρειες, μην έρθουμε και σε δύσκολη θέση. Λέγαμε ότι, εντάξει, να δείτε, πρέπει να περάσουμε την τάξη. Αλλιώς δεν θα συμμετέχουμε στους καλλιτεχνικούς μαθητικούς αγώνες, άρα δεν θα πάρουμε πρώτα, δεύτερα, τρίτα βραβεία. Άρα μπορεί να φτιαχτεί και το σχολείο στην Πτολεμαΐδα και τη Σκιάτσιστας να μην υπάρχει για πολύ ακόμα. Δηλαδή ήμασταν εκβιαστές. Εκβιαστές, ναι. Η μαφία του σχολείου. Ωραία χρόνια. Εγώ τώρα να σε κάνω απλά μια ερώτηση. Να με κάνεις. Ναι, εντάξει, εγώ από την Αριδαία είμαι. Αριδαία. Ναι. Να πούμε γιατί έχουμε. Θα πούμε. Εδώ φαίνεται περίτρανα η υποκρισία του Γιάννη του Όχι. Μιχαηλίδη Εγώ- που μιλάει. Όχι. Αυτό να ξέρεις Όχι. είναι χαρακτηριστικό. Εγώ ήρθα ισχύει. για να δημιουργήσω μπιφ από ό,τι Όχι. καταλάβατε. Όποτε βλέπει κάποιον βόρειο, του μιλάει με σε Ρε και φίλε, με αλλά και. Ναι, να σε πω κάτι, με βγαίνει αυθόρμητα. Ισχύει, εντάξει, εδώ η παραγωγή συμφωνεί. Αλλά δεν το εντάξει. κάνω. Ναι, όχι. Πραγματικά, Και εγώ όταν συναναστρέφω με βόρειους με βγαίνει. πραγματικά αυτό ισχύει. Για πες το να. Ναι. Για πες με. Ναι, τώρα θα θέλω να πω σου και μου και δεν θα μπορώ. Όπως θα μπει και εδώ, βγαίνει. ναι, θα μπει Τώρα και τα εδώ λέμε όλα βίντεο. σε όλα λάθος. Λοιπόν, μην με κάνετε bullying τώρα. Λοιπόν, εσύ, για να έχουμε ένα καλό ερώτημα, για ποιο λόγο είχες τόσες πολλές απουσίες? Για τον προφανή λόγο. Ήμουν άτακτο παιδάκι. Αν κάτι δεν μου άρεσε, δεν πολύ. Θα σας πω Ήσουν από χαρακτηριστικό εκεί τα παράδειγμα. παιδάκια που πήγαινε πρώτη ώρα για εντάξει, δεν θα μπω με τώρα, βαριέμαι, θα μπω πρώτη ώρα. θα Ήμουν πάω από δεύτερη. εκείνα τα παιδάκια που έπαιρνα αποβολή και έπαιρνα στα μουσικά σχολεία στη Βόρεια Ελλάδα. Ερχόταν και μας έπαιρνε ταξί ντίβες τώρα έξω από το σπίτι, χτυπούσε κόρνα, κατεβαίναμε με την τζαντούλα, μπαίναμε μέσα στο ταξί πληρωμένο από το σχολείο και μας πήγαινε σπίτι. Ήμουν από εκείνα τα είχατε παιδάκια. ταξί. Ταξί, Ναι. γιατί επαρχία τώρα. Δεν είχατε πούλμαν. Όχι, γιατί ήταν το ένα χωριό εδώ, το άλλο εκεί, το άλλο παραπέρα. Ναι. Οπότε στέλνανε ένα έλα. ταξί και έπαιρνε 4-5 άτομα, κάπως έτσι. 4-4. Και ήμουν από Εδώ εκείνα τα είναι αυτό παιδάκια. που λένε ούτε ταξί δεν γεμίζουμε. Ναι. Κάπως έτσι. Και έπαιρνα τον ταξιτζή, του λέγανε από το σχολείο να μην έρθει να με πάρει γιατί πήρε αποβολή, αλλά είχαμε τόσο καλές σχέσεις λέω με αυτό. Έλα να με πάρεις κανονικά. Ερχόταν, με έπαιρνε, πήγαινα στο σχολείο και οι δικοί μου δεν ξέραν τίποτα. Τώρα τα ξέρουν. Δηλαδή, ο πατέρας μου μετά από χρόνια κολόπεδο και χειρότερα μου λέει, γιατί είμαστε και μιλάμε σαν φίλοι με τον μπαμπά. Και πήγαινα στο σχολείο κανονικά. Δηλαδή, δεν πήγαινα στο σχολείο, πήγαινα στη Σιάτιστα, έπινα τους καφέδες μου. Οι γονείς μου νόμιζαν ότι είμαι στο σχολείο και εγώ είχα πάρει αποβολή και κοβαβόλητη στη Σιάτιστα. Έκανα τέτοια. Είμαι παράδειγμα προς αποφυγή. Μακριά. Τα νύψια μου, ας πούμε, τώρα τους λέω και είναι του 20 και καλά κάνουν σε όλα. Μπράβο. Πες μας τον πιο χαζό λόγο που πήρες αποβολή. Γιατί να τα λέμε τώρα αυτά. Αυτό είναι. Τον πιο χαζό λόγο. Το πιο χαζό Π.χ. λόγο. εγώ πήρα αποβολή μια φορά Ναι. επειδή έκανα ένα βολέ με το πόδι, με την μπάλα βόλεϊ και χτύπησε στη γυμνάστρια. Α, Κατά λάθος το έκανα. ας ναι. πούμε. Αυτό. Να είναι καμένος. πούμε. Ναι. Κοίτα, έχω πολλούς λόγους, αλλά ο πιο χαζός θεωρώ ότι είναι ο Χρήστος, ο κολλητός μου που ανέφερα πριν. Είχε κρύψει κάτω από το θρανίο του κάτι, μια φωτογραφία, κάτι.
Και δεν μας την έδειχνε με τίποτα. Και κάποια στιγμή, όπως έγραφε τώρα, δεν ξέρω τι διαγώνισμα είχαμε. Σκύβω εγώ, ήμουν από πίσω και παίρνω τη φωτογραφία αυτή, τι ήταν, δεν θυμάμαι τώρα. Και το βάζω μπροστά στο δικό μου θρανείο και το χτυπάω και γυρνάει και το βλέπει τώρα αυτό. Και γυρνάει μέσα στην απόλυτη ησυχία και μου κάνει ρέμα, μπιπ, μέσα στην απόλυτη ησυχία. Το άκουσαν και παραδίπλα. Εντάξει, ήρθε ο υποδιευθυντής, μας πήρε, μας έστειλε κάτω στο διευθυντή και μετά άρχισαν οι διαπραγματεύσεις πάλι με τους αγώνες και με αυτά. Κύριε διευθυντά, καταλαβαίνω. Ο ένας έκανε το δικηγόρο, ο άλλος έκανε το θύμα, ο άλλος έκλαιγε λίγο, ξέρετε, λίγο drama queen. Κύριε διευθυντά, δεν είναι αυτό που νομίζετε, δεν είπε αυτή τη λέξη και ποιος θα πάει στους καλλιτεχνικούς αγώνες άμα. Και τα ίδια επαναλαμβάνονται κτλ. Κάπως έτσι. Ναι, αλλά αυτό ήταν ένας από τους πολύ χαζούς λόγους. Επίσης, παιδιά, η Σιάτιστα στην παράδοσή της έχει χάλκινα, κλαρίνα και τέτοια. Πολύ ωραία παράδοση, 15 Αύγουστο, με άλογα, με τις κλαδαριές, απίστευτα έθιμα. Γιατί μαθαίνεις και σαν παιδί στα μουσικά σχολεία να εκτιμάς και τις άλλες μουσικές παραδόσεις, έτσι, αντικειμενικά. Οπότε, full λέω σε όλους τους γονείς να στέλνουν τα παιδιά τους αν μπορούν στα μουσικά σχολεία, αν έχουν βέβαια μια έτσι αίσθηση ότι το έχουν με τη μουσική. Ναι. Που ήθελα να καταλήξω, ήμασταν η μόνη τάξη μουσικού σχολείου που πέρασε από τη Σιάτιστα που κάναμε ποντιακό χορό. Όπα. Με Αλέξη Παρχαρίδη. Όπα. Με, δεν ξέρω κι εγώ. Με εποχές Αλέξη Παρχαρίδη και Κογκαλίδη Παναγιώτη για τους πόντιους. Κάναμε ποντιακό χορό σαν μουσικό σχολείο. Δεν είχε πάει τρελά καλά γιατί δεν ξέραμε να κάνουμε και τρελή διαφήμιση κι αυτά. Αλλά κάναμε ποντιακό χορό, το μουσικό σχολείο Σιάτιστα, το οποίο από μόνο του είναι, δεν ταιριάζει το ένα με το άλλο. Ναι. Αυτό. Ωραία χρόνια. Ωραία. Θες να ρωτήσεις ή εγώ? Εντάξει, εγώ τώρα τον ρωτάω, τον έχω πάρει λίγο μονότερμα τον Κώστα. Δεν έχουμε τέτοια προβλήματα. Δεν έχω τέτοια Να προβλήματα. χαλαρώσω λίγο, λες, γιατί είμαι πολύ ανεβασμένος. Μετά το βολέ στη γυμνάστρια, θέλω να πω και εγώ ότι είχα πάρει πιο χαζή αποβολή, ότι έπαιζα μπεγλέρι μες στη τάξη. Γιατί μπουζουξής, κατάλαβες. Okay. Οπότε. Τέριαζε. Αποβολή, ναι. Ωραία. Τώρα... Είμαστε πολύ καλό παράδειγμα για την νεολαία. Ναι. Τώρα πάλι με βγαίνει να πω με. Να, είπαμε. Ναι. Από μόνο σέτα αυτά. Λοιπόν, ναι, θα μιλάω με και σε τώρα. Το λέω. Θα μιλάω. Τέλος. Βάλει υπότιτλους. Ναι. Γιατί τον πήραμε μαζί. Φέρτε ένα βόρειο ακόμα. Πότε κατάλαβες ότι θέλεις να ασχοληθείς με το τραγούδι περισσότερο, ας πούμε. Περισσότερο. Και δεύτερη ερώτηση, Ναι. και αν σε βοήθησε το γεγονός ότι είσαι πρώτα μουσικός και μετά τραγουδιστής. Ναι. Κοίτα, σχεδόν σου απάντησα στο πρώτο σκέλος της ερώτησης ότι άρχισα να νιώθω ότι κάτι γίνεται εκεί στην πρώτη γυμνασίου. Δηλαδή μου άρεσε το να βγαίνω μπροστά και να νιώθω ότι έχω έναν ρόλο στον οποίο βέβαια ένιωθα ότι μπορώ να ανταπεξέλθω κιόλας. Θα μου πεις, αυτό είναι πολύ υποκειμενικό, γιατί εντάξει, δεν σημαίνει ότι αυτός που πάντα είναι μπροστά είναι και καλός και μπορεί να ανταπεξέλθει. Αλλά τουλάχιστον μέσα μου άρχισα να νιώθω από εκεί ότι μου αρέσει. Δεν είχα πάρει ακόμα την απόφαση ότι θέλω να ασχοληθώ, να γίνω τραγουδιστής ή κάτι τέτοιο, αλλά και τώρα όταν με ρωτάνε με τι ασχολείσαι, δηλώνω μουσικός μέχρι σήμερα. Σίγουρα η απάντησή μου στο αν έπαιξε ρόλο η μουσική στο τραγούδι είναι ναι, 100%, να μην πω 200%. Και έπαιξε ρόλο σε όλα, όχι μόνο στο τραγούδι. Στην ηχοληψία, στις ενορχιστρώσεις, σε ό,τι αφορά το κομμάτι μουσική. Και καλό είναι, αν μας ακούνε τραγουδιστές, είτε στο ποντιακό είτε σε οποιοδήποτε στυλ μουσικής, να προσπαθήσουν να μάθουν το λιγότερο ένα όργανο και μουσική, έστω τα πρώτα της βήματα. Είτε αυτή θα είναι η ευρωπαϊκή, είτε αυτή θα είναι η βυζαντινή. Σίγουρα βοηθάει και ξεκλειδώνει τον εγκέφαλο και σε κάνει να μπορείς να καταλαβαίνεις πράγματα που δεν μπορείς να τα καταλάβεις αν απλά ανοίγεις το στόμα σου και λες μελωδίες και στίχους. Ανοίγει πάρα πολύ το κεφάλι. Αυτό. Είναι σημαντικό, πιστεύεις, σήμερα, στις μέρες μας, να είσαι πρώτα μουσικός? Σημαντικό με ποιο αποτέλεσμα, δηλαδή με τι αποσκοπό? Δηλαδή να μην είσαι το απάντησες εν μέρη. Απλά υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που είναι εμπειροτέχνες μουσική, να το πω έτσι, εάν μπορώ να το πω. Ναι. Και η παραδοσιακή μουσική, μιλώντας για την παραδοσιακή μουσική, βασίζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό στην προφορικότητα. Ναι. Είναι απαραίτητη, κατά την άποψή σου, η μουσική γνώση, η μουσική παιδεία?
ο χρόνος έχει δείξει, ειδικά ας πούμε, αν πάμε αρκετά πίσω, που ήταν αμόρφωτη η μουσική, αλλά μεγάλα ταλέντα και φανταστικοί βιρτουόζοι παίκτες, ότι δεν είναι απαραίτητο. Μεν. Αυτό έχει δείξει ο χρόνος. Εμείς τώρα που είμαστε θεωρητικά η νέα γενιά μουσικής που έχουμε έρθει και εδραιωνόμαστε σιγά σιγά και ηλικιακά θα το πω, έχουμε δει ότι όμως έχει επιφέρει πάρα πολλά καλά η θεωρία. Εγώ πιστεύω ότι μόνο καλό μπορεί να κάνει. Ένα παιδί το οποίο έχει ταλέντο και έχει την κλίση του ως εμπειροτέχνης, κακά τα ψέματα, πολλές φορές θα βάλει μπροστά και την παρτιτούρα ή ας πούμε το οτιδήποτε, αν είναι βυζαντινή, και δεν θα δώσει και πολύ σημασία. Κυρίως θα δώσει σημασία στο μέσα του και στην αισθητική του. Από εκεί και πέρα όμως, για μένα παίζει μεγάλο ρόλο, γιατί έχεις πιο συγκροτημένη σκέψη, έχεις εκεί που παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο για μένα. Στην ύλη, όταν υπάρχει η θεωρία, υπάρχει και μια σειρά. Εμείς, σαν παιδιά, θυμάμαι τον εαυτό μου, έπιανα τη λύρα και ήθελα να κάνω το δύσκολο σόλο που άκουγα από τον τάδε λιράρι, χωρίς να έχω μάθει την αλφαβήτα, ήθελα να παίξω κατευθείαν κότσαρι. Κάτσε ρε φίλε. Άρα για μένα η θεωρία παίζει μεγάλο ρόλο, γιατί σε βάζει και σε μια σειρά και σου δείχνει το σωστό δρόμο με τη σωστή σειρά για να μάθεις τα πράγματα. Τώρα, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα ακούσεις ένα ταλέντο μεγάλο, το οποίο χωρίς να έχει κάνει καθόλου θεωρία, δεν θα πάρει ένα όργανο και θα το σκίσει και θα το φτάσει να το αποθεώσει. Εγώ, ας πούμε, παίζω λάθος λύρα. Το δοξάρι, κανονικά, για όσους ξέρουν λύρα, πρέπει να κουνάς τη λύρα δεξιά-αριστερά. Εγώ κουνάω το δοξάρι. Ο πατέρας μου με χτυπούσε το χέρι. Οι δάσκαλοι μου χτυπούσαν στο χέρι. Πέρασα από 2-3 δασκάλους κάποιες στιγμές. Έτσι παίζω ακόμα. Κανένας δεν μου υπάλαξε. Το μου λέει, αφού μπορείς να πετύχεις τις ταχύτητες που θέλεις. Αλλά θέλω να σου πω, το λάθος είναι σχετικό. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που μετράει στο τέλος της ημέρας. Αλλά σίγουρα είμαι πολύ υπέρ της θεωρίας και πιστεύω ότι μόνο καλό έχει να δώσει. Εκτός αν έχεις δυσλεξία, και το λέω σοβαρά, που εκεί κάποιες περιπτώσεις μπορεί να σε κρατήσουν και πίσω. Δηλαδή, κάποιες περιπτώσεις μπορεί να χρειάζονται ειδική μεταχείριση. Κάποιο παιδί που δεν την παίρνει καθόλου τη θεωρία, μπορεί εν τέλει να τον κρατήσει πίσω και να τον αποθήσει στο να μάθει ένα όργανο. Το πολύ το μπλα μπλα και το πολύ το ρεμί και το πολύ νύπα βουγάδι και ζωνή. Και να πει, τι είναι αυτά, εγώ θέλω να πιάσω το όργανο να παίξω. Οπότε εκεί θέλει ένα μάγκα δάσκαλο να μπορέσει να κρατήσει μια ισορροπία. Τα πρώτα χρόνια ήσουν αποκλειστικά στο ποντιακό, πέριξ, ας πούμε, του ποντιακού ιδιώματος η ενασχόλησή σου. Αν το πάρουμε από Μιλάμε την αρχή, για εκεί μουσικό σχολείο. Μουσικό σχολείο δεν θα το πάμε πιο πριν. Και πιο πριν. Ναι, γιατί αν το πάμε μουσικό σχολείο δεν ήμουν μόνο ποντιακό και θα σου το αιτιολογήσω σε λίγο. Πριν το μουσικό σχολείο ήμουν καθαρά μόνο ποντιακό. Γιατί με τον μπαμπά με έπαιρνε. Έχουμε και φανταστικές φωτογραφίες που στη μία μπορεί να παίζει ο μπαμπάς λύρα και να τραγουδάει και εγώ να παίζω δίπλα του με το μπερλεκάκι στο πόδι. Ναι. Γιατί δεν είχα, ας πούμε, νταουλάκι. Μετά πήρα νταουλάκι. Μετά έγινα νταουλτζής. Στο χορευτικό ήθελα να παίζω νταούλι. Είχα κατέβει και στους Ολυμπιακούς Αγώνες με το χωριό μου, με τα λονάκια που είχαμε κάνει στο. Πώς το λένε. Το κτίριο αυτό, το πολύγωνο, Τέλος πάντων. Και είχαμε κατέβει τότε για να παρουσιάσουμε τους μωμόγερους και έπαιζα νταούλι. Ήμουν ο νταουλτζής του συλλόγου. Οπότε τα πρώτα χρόνια μόνο ποντιακό. Είτε αυτό αν αφορούσε το νταουλάκι στην αρχή με τον μπαμπά, πιο μετά λύρα, πιο μετά τραγούδι. Δηλαδή πιο μετά ο μπαμπάς έπαιρνε τη λύρα και με συνόδευε και τραγουδούσα. Μου είχε κάνει και την πρώτη μου ζωντανή ηχογράφηση. Υπάρχουν ηχογραφήσεις, γελάω που τα ακούω, αλλά είναι τέλεια. Εντάξει, δεν το συζητώ. Δηλαδή, ας πούμε, ο μπαμπάς μου βάλε και το μικρόβιο της ηχογράφησης. Πηγαίναμε σε κάτι στούντιο, home studio, πιο home δεν γίνεται, με στημένες κονσόλες δηλαδή από πανηγύρι, και βάζαμε ένα καταγραφικό και παίζαμε live και ηχογραφούσαμε. Πάμε άλλη μία αυτό, πάμε άλλη μία εκείνο, εδώ πες το έτσι. Ο μπαμπάς μου διόρθωνε και τα σύμφωνα και τα φωνήεντα που εννοείται ότι πάντα θέλουμε διόρθωση, κανείς δεν είναι τέλειος. Και το σου πες το πιο έτσι, πιο αλλιώς. Και εγώ μωρό δεν μπορούσα να τα πω και πολύ σκυρά. Οπότε στην αρχή μόνο ποντιακό. Μουσικό σχολείο, εκεί ξεκίνησε να ξεφεύγει το πράγμα. Η εμπλοκή με τα άλλα, ναι. Εκεί άρχισε να μπαίνει πέρα από το μικρόβιο της γενικότερης μουσικής και της παραδοσιακής και μη, γιατί παίζαμε και λαϊκά, παίζαμε τα πάντα στα διαλύματα. Εκεί έπρεπε να παίξω με τη λύρα άλλα πράγματα, άλλες θέσεις. Εκεί άρχισα να παίζω, λοιπόν, και το πρώτο βραβείο που πήραμε μάλιστα στους μαθητικούς καλλιτεχνικούς αγώνες έπαιζα λύρα και δεν παίξαμε ούτε ένα ποντιακό. Κατεβήκαμε εδώ Αθήνα με κριτές τον φανταστικό τον ουτίστα,
με τα γυαλιά, κόλλησα τώρα. Τσιαμούλη. Ναι, με Τσιαμούλη και μια τέτοια επιτροπάρα. Εγώ έπαιζα με ποντιακή λύρα λαϊκά. Έχει για πανταγιά, παραδοσιακά, λαϊκά, σμυρνέικα. Που εκεί πέρα το όργανο. Εσείς ξέρετε ότι δεν είναι φτιαγμένο για αυτή τη μουσική. Οι 3 χορδές δεν φτάνουν που δεν είναι. Τώρα παίζω με 5 χορδές και πάλι δεν μου φτάνουν. Ναι, αλλά όμως το να παίξεις με 3 χορδές άλλη μουσική σε κάνει καλύτερο παίχτη. Εσύ το καταλαβαίνεις περισσότερο. Γιατί αναγκάζεσαι να φύγεις από τη λογική διχορδία, από τη λογική ότι μόνο έχεις μία βάση, ότι πρέπει να αλλάξει κούρδισμα. Τι να αλλάξει κούρδισμα, να πω μισό λεπτό, Τσιαμούλη, από το δεύτερο κομμάτι θα πάω από σι μπεμόλ, σι. Δεν υπάρχουν αυτά. Με ένα κούρδισμα παίξε. Έχεις κάκαλα, παίξε. Να το πούμε αλλιώς. Οπότε εκεί ξεκάθαρα μπήκα στη λογική να μάθω μουσική και επειδή το όργανο που με αντιπροσώπευε και είχα περισσότερη ευελιξία ήταν η λύρα, έπρεπε με τη λύρα να παίξω τα πάντα. Και εδώ θα κάνω μια μικρή παρένθεση. Έπαιζα με τη λύρα στο δωμάτιό μου ό,τι βλακεία ή ωραίο μπορείτε να φανταστείτε. Που το έχουμε κάνει όλοι στους πειραματισμούς μας. Όταν άρχισε να πρωτοέρχεται στην Ελλάδα, από την Αγγλία, ο Ματθαίος και να αρχίσουμε να ακούμε πειραματισμούς του Ματθαίου, έρχεται η αδερφή μου, λέει: Κουκί, αυτό το παιδί μου λέει κάνει σαν εσένα. Επειδή άκουγε από τον Ματθαίο να παίζει άλλα πράγματα και έπαιζα εγώ άλλα πράγματα. Δηλαδή, ο Ματθαίος που είναι εξωγήινος για τα δεδομένα της λύρας, ας πούμε, φανταστικός παίκτης, με την καλή έννοια το λέω το εξωγήινος, έκανε τότε εντύπωση στην αδερφή μου που έπαιζε άλλα πράγματα. Ναι. Εγώ είχα ξεκινήσει στο μουσικό σχολείο να παίζω άλλα πράγματα και αυτό μπορεί για ένα παραδοσιακό κολλημένο πόντιο να είναι. Η λύρα είναι παιγμένη για να παίζει μόνο το. Ναι, είναι φτιαγμένη γι' αυτό, αλλά είναι ένα όργανο που μπορεί να παίξει τα πάντα. Αυτό, ναι. Μπορεί να παίξει τα πάντα και το έχουν αποδείξει πολλοί παίκτες. Τώρα αναφέραμε τυχαία το Ματθαίο γιατί θυμήθηκα το συνειρμό με την αδερφή μου. Έχουμε παικταράδες στην ποντιακή λύρα που την παίρνουν και την τρώνε και τη διαλύουν. Και είναι πολύ ωραίο αυτό. Αξίζει δηλαδή γιατί είναι το εθνικό μας όργανο. Το μπουζούκι μας, ας πούμε, στον πόντο. Άρα, εγώ να στο συνεχίσω από εκεί με την εμπλοκή με τα άλλα είδη. Στην Αθήνα, γιατί κατέβηκες? Έπαιξε ρόλο η δικτύωση στη μουσική και η εμπλοκή και με τα άλλα είδη? Εγώ τότε λοιπόν στο μουσικό σχολείο έτυχε σε κάποιους γάμους με τον μπαμπά να γνωρίσω ένα μπουζουξί, τον Χρήστο τον Αδαμόπουλο, ο οποίος ο Χρήστος είχε σχέσεις πολύ καλές με τον Χρήστο τον Παπαδόπουλο από τα παιδιά από την Πάτρα. Αυτό είναι ανέκδοτο. Ο Χρήστος ναι, ο Αδαμόπουλος με τον Χρήστο Παπαδόπουλο. Ο οποίος τότε έγραφε τη μουσική για το Τύχη Βουνό, το σύριαλ το ποντιακό. Ο οποίος τότε ήθελε ποντιακή λύρα για τα live του. Στη συγκεκριμένη δισκογραφία είχε συμμετάσχει και ο Δημήτρης ο Καρσαβίδης, που εκεί το Δημήτρη το γνώρισα λίγο καλύτερα. Τον είχα γνωρίσει ήδη στο χωριό μου που ερχόταν σε τοπικές εκδηλώσεις στα Λονάκια και μάλιστα, παιδιά, θέλω να το πω αυτό. Εγώ τότε μωρό λέω στο Δημήτρη τον Καρσαβίδη που τον θαύμαζα τότε και ως top λιράρι. Δημήτρη μου, παίξε λύρα, μας λείπεις. Μας λείπεις. Παιδιά, ο Δημήτρης για μένα είναι από τους top λιράριδες. Αυτό είχαμε πει και όταν είχε έρθει και εδώ. Ναι. Λείπει πολύ, τόσο γλυκό τρέμολο, τόσο γλύκα, τόσο. Τέλος πάντων. Μεγάλος φαν από τότε. Και έρχεται ο Καρασαβίδης τότε, εγώ τρελαμένος, έρχεται ο Θεός μου στο χωριό. Κύριε Δημήτρη, θα με συνοδεύσετε? Με συνόδευσε ο Καρασαβίδης. Βγήκε δηλαδή πριν κάνει το πρόγραμμά του να παίξει για τον Κωστάκη λύρα. Εγώ δεν θα το έκανα, όχι γιατί είμαι κομπλεξικός, γιατί θεωρητικά δεν πρέπει να. Δεν μου είχατε πει ότι. Παιδιά, η παραγωγή λίγο κάτι να κάνει. Ένα αεροζόλ, ένα αγεροζόλ. Εγώ δεν θα το έκανα γιατί, όχι από κακία και από κόμπλεξ. Γιατί θεωρητικά ο καλλιτέχνης, ρε παιδί μου, που θα μπει, ας πούμε, στην εκδήλωση ως γκέστο για να γίνει το τζέρτζελο, δεν πρέπει να κάψει την εμφάνισή του πριν βγει αυτός για να γίνει το τελικό στάδιο το πικ του χορού μας, ας πούμε, κτλ. Τι να πω για τον Δημήτρη. Δημήτρη μου, άλλη μια φορά δείχνω το θαυμασμό μου και το σεβασμό μου. Και έπαιξε μαζί μου, ας πούμε, και πρέπει κάπου να υπάρχει αυτό. Θα το ψάξω σε κασέτα να το βρω, γιατί θέλω να του κάνω έκπληξη να το δείξω κάποια στιγμή.
Τι με ρώτησες? Στείλ το βίντεο να το προβάλλουμε εδώ, όσο το λες. Οκ. Άμα το Λέω, η ερώτηση ήταν όταν κατέβηκε στην Αθήνα, αν έπαιξε ρόλο και εμπλοκή με άλλα. Μπράβο, λοιπόν, από ό,τι σου έλεγα, από ένα γάμο, λοιπόν, ένας φίλος μπουζουξής με πρότεινε σε άλλο μπουζουξή. Κατέβηκα στον Χρήστο τότε εδώ τον Παπαδόπουλο για οντισιόν μαζί με τον μπαμπά. Το ταξίδι τότε, παιδιά, καλά και τώρα, το Κοζάνι Αθήνα ή το να μείνει ένα παιδί από την Κοζάνι στην Αθήνα είναι λίγο δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Είναι λίγο δύσκολο για ένα βόρειο να έρθει να μετικήσει στην Αθήνα, γιατί είναι η ζούγκλα που λέμε οι βόρειοι. Πολύ δύσκολο. Είναι η ζούγκλα που έχει όλα τα καλά και τα κακά του κόσμου. Δηλαδή, μεγάλος φόβος. Δηλαδή, η ψυχούλα της μαμάς και του μπαμπά το ξέρουν που θα αφήσω το παιδί. Εγώ ήμουν τόσο πορωμένος να κυνηγήσω αυτό που θέλω να κάνω. Κατέβηκα λοιπόν στο Χρήστο, κάναμε την οντισιόν. Μετά ανέβαινω στην Κοζάνη, μας παίρνει, μας λέει ελάτε. Δηλαδή, σε θέλω, την πήρε στη δουλειά. Κάνω μια συμφωνία με τον Χρήστο να με κρατήσει το λιγότερο 2 χρόνια, ώστε εγώ παράλληλα κάνω την εγγραφή μου σε ένα οδείο για να τελειώσω τη συνέχεια των σπουδών μου που ξεκίνησα στο μουσικό σχολείο, στη Βυζαντινή Μουσική, ώστε να πάρω το πτυχίο μου, όχι το δίπλωμα, μετά πήρα το δίπλωμα. Και ξεκινάω με τον εξαιρετικό δάσκαλο, τον Γιώργο του Χατζηχρόνογλου, με τον οποίο βρήκαμε ένα πολύ δικό μας κώδικα επικοινωνίας και εκμάθησης. Είναι αυτό που σου έλεγα πριν. Πρέπει ο δάσκαλος να καταλαβαίνει τι θέλει ο μαθητής. Εγώ δεν ήθελα να πάω να κάνω με τον Γιώργο του Χατζηχρόνογλου, που είναι από τους top ψάλτες στη χώρα, και να γυρίσω μετά και να τραγουδάω, για παράδειγμα, υπάρχω, σαν τενόρος, σαν ψάλτης. Εγώ πήγα και λέω στον δάσκαλό μου, δάσκαλε, θέλω να πάρω αυτή τη γλύκα σου, τα γυρίσματά σου, την ευελιξία σου, να κάνουμε παράλληλα φωνητική, να κάνουμε παράλληλα αυτό το υπέροχο πράγμα που δίνει η Βυζαντινή Μουσική με την ευληγησία και τους όμορφους δρόμους, τους μουσικούς, τους ήχους και όλα αυτά. Οπότε πήγα, έκατσα 2 χρόνια με τον Χρήστο. Τελικά τα 2 χρόνια με τον Χρήστο καταλήξανε καμιά δεκαριά. Κατέληξα να γίνομαι και πέρα από λιράρης, που εκεί την πρώτη χρονιά, παιδιά, ας πούμε, έπαιζα με 3 λίρες για να παίξω όλους τους τόνους και τις υφές και τις διέσεις για να βγουν με τον σωστό τρόπο. Δεύτερη χρονιά έπαιξα με 2 λίρες. Τον τρίτο χρόνο έπαιζα με 1 λίρα, γιατί βαριόμουν κι εγώ και οι ηχολήπτες. Είναι πρόβλημα. Σκέψου να έχεις 2 λίρες σε βάση, θα σφυρίζουν, θα κάνουν θαράνουν. Έφτασα σε ένα σημείο παιχτικά να μπορώ να παίξω με 1 λίρα τρίχορδη όλους τους τόνους. Καταργούσα το πρώτο μου δάχτυλο για αυτούς που ξέρουν, το έκανα καποτάστο και είχα 3 δάχτυλα. Και μπορούσα να φλεξάρω, να μιλάμε και την άλλη γλώσσα τώρα, την πιο καινούρια. Πήγαινα πάνω μετά, ανέβαινα σε κάνα χορό με τον μπαμπά και έπαιζα κότσαρι, ξέρω εγώ, πρώτη θέση, λα. Κατέβαινα λα δίες. Οι πληκτράδες με ψάχνανε, πού κοιτούσανε, τι κάνω. Το είχα φτάσει σε ένα ωραίο επίπεδο που να ικανοποιούσε εμένα και δικό μου εντελώς τρόπο να μπορώ να ανταπεξέλθω στο λαϊκό παίξιμο. Έκανα δεύτερες φωνές στο Χρήστο, δηλαδή από κάποιο χρόνο και μετά δεν είχε καν δεύτερο μπουζούκι. Έπαιζα δεύτερες. Ό,τι ακριβώς έπαιζε ο Χρήστος, έπαιζα δεύτερες πάνω του, με τη λύρα. Ήταν πολύ ωραίο και μου άρεσε και εμένα γιατί ήταν challenge. Σκέψου να πρέπει να παίξεις τώρα 32 στο 100, δεν ξέρω κι εγώ πού, και να είσαι ταυτόχρονα στο time με ένα μπουζουξί, με ένα καλό μπουζουξί και συνθέτη, το Χρήστο. Ήταν πολύ ωραίο challenge και με ανέβασε πάρα πολύ σαν μουσικό παιχτικά στο κομμάτι της λύρας. Μετά την παράτησα λίγο, γιατί άρχισα να καταλαβαίνω και να επιστρέφω σε αυτό που ήξερα ότι θέλω να μπει μπροστά, και αυτό ήθελα να το βγάλω. Ένιωθα ότι έχω πράγματα να δώσω. Έγινα ηχολήπτης και ενορχιστρωτής του Χρήστου στο στούντιό του και ανέλαβα το στούντιό του από ένα σημείο και μετά. Όλες τις παραγωγές του, δηλαδή κάποια χρόνια σχεδόν τις υπέγραφα και ως ενορχιστρωτής και ως ηχολήπτης. Και ως μουσικός έπαιζα μέσα διάφορα όργανα πέρα από λύρα, δηλαδή ό,τι άλλο μπορούσα να παίξω. Έπαιζε και ο Χρήστος και παίζει πολλά όργανα παραδοσιακά, αλλά πολλές φορές, παιδί μου, τύχαινε να παίξω εγώ. Τι να παίξω εγώ, ψάζει, να παίξω κάτι. Ναι. Πηγαίναμε με τον Χρήστο κάποια ταξίδια, βρήκαμε ένα όργανο σαν πόδι από τραπεζάκι, το καμπάκ. Το πιάνω στα χέρια μου, φέρ' το εδώ. Ναι. Μου το πήρε ο Χρήστος, ας πούμε, δώρο. Λέει, πάρ' το εδώ να το έχουμε για τις παραγωγές. Και έχουμε βάλει από τότε καμπάκ στη μισή μας δισκογραφία, γιατί είναι φανταστικό όργανο. Είναι πολύ ωραίο. Τζουμπούς, τέτοια. Πολύ ωραίοι πειραματισμοί, και αυτό με έκανε και μουσικό παραγωγό μετά. Άλλο μικρόβιο στη ζωή μου. Ωραία, να το ανοίξουμε το κεφάλαιο αυτό. Και δεν το ανοίγουμε. Της μουσικής παραγωγής. Δεν θα κλείσει ποτέ αυτό το κεφάλαιο. Πόση ώρα γράφουμε? Ωραία. Μόνο. Λοιπόν, εντάξει, καλά πάμε. Πόσο χρόνο έχω? Όσο θες.
Έχεις όσο χρόνο θες, απλά μην αργήσεις μετά, μη σε ψάχνουνε. Όχι, όχι, εντάξει, ενημέρωση. Λοιπόν, ωραία, τέλεια. Να ανοίξουμε το κεφάλαιο της μουσικής παραγωγής. Ναι. Με τις μουσικές παραγωγές, τι είναι αυτό που κάνεις ακριβώς? Δηλαδή, ασχολείσαι με τη μουσική αποκλειστικά, ασχολείσαι, γιατί το κομμάτι της μουσικής παραγωγής, της παραγωγής τέλος πάντων, καλύπτει ένα ευρύ φάσμα. Τεράστιο. Τι κάνεις ακριβώς? Κοίταξε τώρα, κράτα επικεφαλίδες για να μην τις ξεχάσουμε. Ναι, πάμε. Θα μπουν στο μοντάζ αυτό ένα. Τάκ, πάμε. Και θα μπαίνει τικ. Για να σε δω. Και από κάτω θα μπαίνει ο Μαλ. Λέω πολλά τέτοια, κρατήστε μου. Κλείστε το condition. Δεν είναι τίποτα. Λοιπόν. Καλά, είναι τα αγαπημένα μας, να ξέρεις. Ωραία. Καμένα ΑΕ. Στο κομμάτι της μουσικής παραγωγής. Εγώ από μικρός πάλι, εκεί στα Λονάκια, είχα έναν υπολογιστή, είχα ένα πρόγραμμα που δεν θυμάμαι καν πώς το λένε. Είχα και ένα απαρχαιωμένο Cubase, το οποίο δούλευε τότε μόνο MIDI, που μου το είχε φέρει ένας φίλος του Μπομπά. Προσπαθούσα να δημιουργήσω και τότε, αλλά με λάθος τρόπο, αλλά παρόλα αυτά κάτι έκανα. Δηλαδή θυμάμαι καθόμασταν με τον ξάδερφό μου, πίναμε τσιπουράκια και αλλάζαμε στίχους σε τραγούδια, γράφαμε λύρες τη μία πάνω στην άλλη. Πειραματιζόμουν, μου άρεσε η μουσική παραγωγή. Οπότε μετά από κάποια φάση, αφού είδα ότι μένω στην Αθήνα και θα μείνω εδώ γιατί μου αρέσει και κακά τα ψέματα για ένα μουσικό ή ένα τραγουδιστή, πόσο μάλλον, η δουλειά είναι Αθήνα μόνο. Δηλαδή, καλή και η Θεσσαλονίκη μας, ειδικά για το ποντιακό στοιχείο δεν το συζητάμε. Βασικά για το ποντιακό στοιχείο Θεσσαλονίκη θα έλεγα περισσότερο. Βόρεια Ελλάδα, τέλος πάντων. Νομίζω. Ναι. Για το ευρύτερο κομμάτι μουσική, μόνο Αθήνα στην Ελλάδα, έτσι. Και εγώ όταν κατάλαβα ότι θα μείνω εδώ, μετά την βυζαντινή μουσική, ξεκίνησα την μουσική τεχνολογία. Όταν τελείωσα τη μουσική τεχνολογία, τα 2 βασικά χρόνια και 1 χρόνο το bachelor, είδα ότι και αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Και ένα μουσικό και ένα τραγουδιστή. Εκεί λοιπόν έμπλεξα με τις ενορχιστρώσεις, όπου ουσιαστικά είναι η μαγειρική της μουσικής, να το πούμε για όσους δεν ξέρουν, ας πούμε. Με τις ηχογραφήσεις, που είναι το να στήσεις σωστά ένα μικρόφωνο και να κάνεις μια σωστή λήψη με καλά μικρόφωνα, καλό εξοπλισμό, καλά προγράμματα και όλα αυτά, που θέλει και αυτό την τέχνη του κακά τα ψέματα, γιατί αν δεν έχεις καλή πηγή δεν μπορείς να κάνεις και καλή δουλειά μετά. Με τη σύνθεση, γιατί με τον Χρήστο δεν συνέθετα πολύ, σύνθεσα μόνο σε δουλειές δικές μου, που έκανα προσωπικές με τον μπαμπά και κάποια πράγματα, είτε ποντιακά είτε όχι. Μετά έχει να κάνει που αυτό επίσης το έμαθα πολύ τα χρόνια που δούλευα με τον Χρήστο, με τη μουσική επένδυση, είτε σε ταινίες, είτε σε βίντεο, είτε σε διαφημιστικά κτλ. Τι άλλο, νομίζω αυτά κυρίως. Γενικά με το κομμάτι, ας πούμε, ντοκιμαντέρ, ταινίες... Ναι, αυτό έχει να κάνει με το κομμάτι της πιο πολύ μουσική επένδυση. Πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, τουλάχιστον για μένα, μου αρέσει πάρα πολύ να καλεστώ να ντύσω πάνω σε εικόνα. Τώρα έκανες κάτι, μιας και είπαμε Αριδέα, έκανες κάτι με τους Unboxholics. Μπράβο, ναι, κάναμε με τα παιδιά. Είναι το πρώτο κομμάτι, το εισαγωγικό της ταινίας που φτιάξαμε. Πολύ ωραία εμπειρία. Είναι μέρος αυτού που σου λέω, είναι πολύ δημιουργικό. Και νομίζω ότι για έναν συνθέτη που τον ενδιαφέρει αυτό το πράγμα, πώς να σου πω, είναι μαγικό να πρέπει να ντύσεις εικόνα. Εκεί λοιπόν τώρα στο κομμάτι της μουσικής παραγωγής ήταν ίσως καμιά φορά όλα αυτά ίσως να με κρατήσαν και λίγο πίσω στο κομμάτι το τραγουδιστικό. Ναι. Γιατί δεν μπορείς να τα κάνεις όλα. Και δεν μπορείς να τα κάνεις όλα τέλεια και δεν μπορείς να τα κάνεις ταυτόχρονα όλα και να δώσεις σε όλα την ίδια προσοχή. Οπότε γι' αυτό από ένα σημείο και μετά σου είπα ότι άφησα και λίγο πίσω τη λύρα. Ήταν αναγκαστικό. Δηλαδή, τι σημαίνει να άφησα πίσω. Τώρα δεν θα παίξω λύρα κάθε μέρα, θα παίξω μόνο στη δουλειά ή στην ηχογράφηση, ξεκάθαρα. Δεν θα πιάσω τη λύρα για να μελετήσω, δεν θα πιάσω τη λύρα για να συντηρηθώ, να συντηρήσω την τεχνική μου. Οπότε αυτό αναγκαστικά σε αφήνει λίγο. Δηλαδή, έχει τύχει να πάω κάποια στιγμή σε χορό, σε συναυλία και να καλεστώ να παίξω ένα κότσαρι γρήγορο και να ταυτίσω. Να πω, Κωστάκι, το χεράκι, Το μεν πνεύμα πρόθυμο, αν δεν σάρτσα ασθενής. Ακριβώς αυτό. Είναι πολύ φυσικό και επόμενο. Αλλά απ' την άλλη όμως είμαι γεννασμένος εδώ. Το πρόβλημα, Κώστα μου, θα ήταν να είναι και το πνεύμα απρόθυμο όμως. Αυτό θα ήταν σίγουρο. Αλλά από την άλλη κρατάω γυμνασμένο το λαιμό μου και τώρα ακούγουμε ενδεχομένως λίγο βραχνιασμένος από το χθεσινό βράδυ. Αλλά είναι αυτό που
που κάνω αυτή την εποχή και που με εκφράζει περισσότερο. Ανέπτυξε όμως το αισθητήριό σου μουσικά, Σαφώς. το κομμάτι της μουσικής παραγωγής. Σαφώς. Υπό την έννοια ότι άρχισες να καταλαβαίνεις πώς θέλεις τον ήχο σου, φαντάζομαι. Ξεκάθαρα, και νομίζω ότι πλέον έχω ήχο δικό μου. Είναι, νομίζω, και μέσα μου πλέον πολύ σαφές. Δηλαδή, πλέον ακούω το κομμάτι μου πριν το ηχογραφήσω. Δηλαδή, μόλις το συνθέσω, ακούω την τελική μίξη. Ναι. Και τη μίξη και την ενορχήστρωση. Μπορεί να πειραματιστώ σε 2-3 πράγματα, αλλά το ακούω στα αυτιά μου. Ξέρω τι θα μπει πού, ξέρω σε ποια μεριά. Και αυτό έχει χτιστεί μετά από πάρα πολλά χρόνια. Δεν θα κουράσω πάρα πολλά τώρα τεχνικά, αλλά θέλει σκέψη και μαεστρία για να πετύχεις μια συνταγή. Είτε αυτό αφορά ένα κομμάτι, είτε με μια μαγειρική. Γιατί λίγο παραπάνω αλατάκι να σου ξεφύγει, χαλάει. Οπότε πλέον ξέρω τι θέλω, πώς το θέλω. Το ακούω από πριν και αυτό με διευκολύνει. Το μόνο που κάποιες φορές με ενοχλεί, ας πούμε, τώρα μετακόμισα και έχασα λίγο τον ήχο μου. Ήθελα ένα μήνα να συνηθίσω τον ήχο μου, τα ηχεία μου στον καινούριο μου χώρο. Αλλά μόλις συνηθίσω, νομίζω ότι έχω φτάσει σε ένα σημείο που να μπορώ να ξέρω τι θέλω. Νομίζω ότι έχω τον ήχο μου, ειδικά στα κομμάτια που αφορούν έτσι, πράγματα ethnic, που μέσα σε αυτό μπαίνει και το ποντιακό στοιχείο. Και στο λαϊκό, είτε στο ευρύτερο, ας πούμε, ρεπερτόριο, εκεί ίσως θα πειραματιστώ λίγο παραπάνω, γιατί επειδή αυτό προϋπάρχει πάρα πολλά χρόνια και δεν είναι το 100% της γνώσης μου, θέλω και εκεί να αρχίσω να χτίζω κάτι δικό μου καινοτόμο και εκεί είναι πιο δύσκολο. Θέλω να μας πεις περισσότερο για τις ταινίες, γιατί έχεις βάλει και μουσική σε ταινίες. Κοίτα. Πώς είναι ο τρόπος εκεί δουλειάς? Δηλαδή, εκεί φαντάζομαι παίρνεις πρώτα το οπτικό κομμάτι Εκεί και παίρνεις, πρέπει να βάλεις εσύ από πάνω. εκεί παίρνεις το σενάριο Ναι. σε πρώτη φάση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πρέπει να γνωρίζεις το τι έχει σκεφτεί ο σεναριογράφος και ο σκηνοθέτης. Μετά παίρνεις την εικόνα για να δεις και τι έχει δει ο σκηνοθέτης. Μιλάς μαζί τους πάρα πολύ, με τον εκάστοτε σκηνοθέτη και δημιουργό, γιατί μπορεί εσύ να βλέπεις ένα άλλο όνειρο, δηλαδή να βλέπεις μια σκηνή και να τη σκέφτεσαι δράμα, ενώ αυτός να σκέφτεται να την κάνει τρας και να την κάνει φαν και να ξαφνικά εσύ να το πας αλλού. Άρα πρέπει σίγουρα να υπάρχει μια κοινή συνισταμένη σε όλο αυτό και από εκεί και πέρα πιάνεις δουλειά και πειραματίζεσαι. Σε αυτό το κομμάτι τολμώ να πω ότι δεν έχω την τρελή εμπειρία. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν είναι ότι έχω γράψει για 200 ταινίες, αλλά εκεί πέρα θέλει, ξέρεις, κουβέντα και κοινή πορεία, αυτό που σου λέω. Από την άλλη, επειδή η τεχνολογία σήμερα μας δίνει τρομερές δυνατότητες στο να κάνουμε παπάδες, μας διευκολύνει στο να πειραματιστούμε σε πάρα πολλά πράγματα. Στο κομμάτι της ταινίας, στο κομμάτι της ενορχήστρωσης, εκεί πέρα είναι άλλη μαγεία. Δηλαδή, τώρα τι να σου πω, έχω ενορχιστρώσει και για κομμάτια είτε δικά μου είτε άλλων συνθετών, κομμάτια για τους σημαντικότερους ερμηνευτές, ας πούμε, της ελληνικής δισκογραφίας, και που πλέον, ας πούμε, αν διαβάσω το βιογραφικό μου, ξέρεις, συγκινούμε με την άποψη ότι λέω μπράβο ρε φίλε, το πέτυχες. Γουστάρω δηλαδή που έχω βάλει τα τικ μου σε κάποια πράγματα κι εγώ. Το μάλ το έβαλες? Δεν το έβαλα, θα το βάλουμε πιο κάτω. Αλλά θέλω και άλλα πράγματα να κάνω. Και πλέον θέλω να τα κάνω και δεν με ενδιαφέρει και ποιος μπαίνει μπροστά. Γιατί πρώτα απ' όλα θέλω να αποδείξω στον εαυτό μου ότι εντάξει, έχω ενορχιστρώσει για αρκετούς, δεν από τους πάντες. Πλέον θέλω και να φτιάχνω πράγματα και για μένα και για νέα παιδιά και να βγούμε μπροστά κι άλλοι. Ναι. Και αξίζει τον κόπο. Και βλέπω νέες παραγωγές τα τελευταία χρόνια. Και εσείς έχετε κάνει εξαιρετικές παραγωγές για τα δεδομένα τα ποντιακά. Και οφείλω να το πω. Έτσι. Οπότε βλέπω πράγματα και μάλιστα θα επανέλθω σε αυτό. Εσείς έχετε κάνει κάτι το οποίο για μένα πατάει και στην παράδοση full. Για μένα δεν μπορεί να το κατηγορήσει κανένας. Γιατί έχουμε ακούσει αρνητικά σχόλια και εγώ και εσείς και φαντάζομαι και όλοι. Το αν βάλεις δηλαδή ένα όργανο που δεν υπάρχει στην ποντιακή παράδοση, κάποιος θα πει «Α, με τίποτα». Εγώ είμαι στην αντίθετη μεριά. Αν κάτι ταιριάζει στην αισθητική μου και δεν προσβάλλει την παράδοση κατά τα δικά μου ακούσματα, εγώ θα το βάλω και μου αρέσει. Δεν σου λέω ότι θα πάρω και θα βάλω μία πίπιζα μέσα σε ένα μακρύ καϊτέν, γιατί αυτό προσβάλλει και εμένα.
Αλλά αν είναι κάτι το οποίο ταιριάζει και δίνει κάτι όμορφο και το πάει ένα βήμα μπροστά, εγώ θα το βάλω. Εκεί τώρα υπάρχουν πολλές εκδοχές ότι αλλοιώνεις, κάνεις, δράνεις. Γιατί η νέα γενιά μπορεί να ακούσει το δικό μου και το δικό σου και να το εκλάβει αυτό ως παράδοση. Αλλά ρε παιδιά, η παράδοση είναι ένας ζωντανός οργανισμός που εξελίσσεται. Γιατί να κάτσουμε τώρα. Δεν θα ανοίξω τέτοια κουβέντα. Όχι, θα την ξανακλείσω. Αν και θέλουμε, αλλά. Όχι, τα είπα όλα νομίζω. Δεν θα πω παραπάνω σε αυτό. Τελευταία, είχες κάποια παραγωγή, ας πούμε, που μπορείς να ξεχωρίσεις? Κάποιες συμμετοχές ή συνεργασίες? Από τις τελευταίες παραγωγές που συμμετείχα, σίγουρα είναι ο δίσκος της Χαρούλας Αλεξίου και ίσως και ταβάνι στο βιογραφικό μου μέχρι σήμερα, από τις πολύ πρόσφατες δουλειές, που εκεί συμμετέχω στο ηχοληπτικό κομμάτι του μουσικού παραγωγού, ας πούμε, σε κάποια πράγματα. Και έχω παίξει και λίρα βασικά σε ένα, ναι, και ως μουσικός. Και πιο πριν Γιώργο Νταλάρα στο στούντιο, αλλά από τα ταβάνια μου, στην καρδούλα μου μέσα, Αντώνης Βαρδής. Ηχογράφηση. Τι είπες τώρα. Ηχογράφηση. Αγαπημένος μου. Ηχογράφηση, ενορχήστρωση. Είχε έρθει στο στούντιο, μου λέει, μου θυμίζεις λίγο και τον Ανιψιό μου, λέει, τον Κώστα το Δόξα. Του το θύμιζα, μου είπε και φυσιογνωμικά και στη φωνή το Δόξα. Τώρα που το λες. Δεν ξέρω. Τώρα που το λες. Κώστα, νομίζω το έχω πει. Δόξα. Ναι. Τι άλλο. Αυτές από τις τελευταίες και από τις αγαπημένες ο Αντώνης ο Βαρδής, γιατί είναι. Να, και χθες στο μαγαζί με Βαρδί έκλεισα. Έτσι ξαφνικά. Και τραγουδάει, λέει τώρα, ρε. Έκλεισε τη βραδιά ή. Έκλεισα τη βραδιά με έτσι ξαφνικά στο μαγαζί. Έτσι όπως το έπεσε, έκλεισα το λαιμό. Ο λαιμός δεν κλείνει. Πλέον είναι γυμνασμένος. Έδωσες πόνο και. Καλά, ναι, το πιστεύω. Νιώθω, όχι, κλείνει ο λαιμός, παιδιά. Ειδικά άμα χρειαστεί να πάμε τώρα πάνω σε καμιά δουλειά και σε εμάς τους βόρειους, τους Ούνους που λέω εγώ, και χρειαστεί να τραγουδήσει ο Κωστάκης 1,5 ώρα πρώτο και 2,5-3,5 ώρες δεύτερο, 5 ώρες. Ντόνα 7 η λαλία. Τι να κάνει η φωνή. Λοιπόν, να σε πάω αλλού τώρα εγώ. Ήρθα, είδα, νίκησα. The Voice of Greece. Στο Voice, μπράβο θα σε πήγαινα. Αυτό το Veni Vidi Vici, καλά το λέω. Πώς? Κάτι για Vikings είπε. Δεν κατάλαβα. Veni Vidi Vici, αυτό είναι. Πάλι ήρθα, είδα, τι λέει, νίκησα. Εκεί στην Αριδαία μιλάτε και λίγο περίεργα. Ναι, μπράβο. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν το θυμάμαι. Πήρες την απόφαση να πας στο Voice. Καταρχάς, πώς πήρες την απόφαση να πας στο Voice και γιατί πήρες την απόφαση να πας στο Voice? Ωραία ερώτηση. Όπως προείπαμε, εγώ μέχρι τα 25 μου, δηλαδή περίπου μια δεκαετία πίσω, είπα για την ηλικία μου, δεν έχω πρόβλημα, ήμουνα εκεί στο στούντιο με τον Χρήστο και με αυτά, μουσικός, λίγο τραγουδιστής, λίγο παραγωγός, ξέρεις, ηχοληψίες τέτοια. Κάποια στιγμή έπρεπε να βγει μπροστά αυτό. Οπότε θεώρησα ότι πρέπει να κάνω κάποιο βήμα σημαντικό, έντονο, να δείξω και στον εαυτό μου και προς τα έξω ότι παιδιά είμαι εδώ, ήρθα. Ένιωθα έτοιμος. Θυμάμαι δηλαδή τον περίγυρο τότε εκεί πέρα, φίλους, μουσικούς, γνωστούς κτλ. Να μου λένε πάμε, τα λες. Και δεν μιλάω μόνο τώρα για τη μαμά μου και την αδερφή μου, να μιλάω για φίλους από το χώρο οι οποίοι θέλουν να μου τραβάνε αυτοί. Δηλαδή ξέρω ποιοι με αγαπάνε και ξέρω πολλές φορές να μου λένε όπα, έλα, μαζέψου, δεν το έχουμε. Θέλει βελτίωση, κάνει ράνι. Αυτούς τους φίλους θέλω στη ζωή μου. Δεν θέλω τους αυλικούς να μου λένε είσαι τέλειος, γιατί τέτοιοι είμαστε όλοι τέλειοι μέχρι ένα σημείο. Τέλος πάντων, παίρνω την απόφαση μέσα μου και θυμάμαι ότι στον πρώτο κύκλο του The Voice έπαιζε ένας από τους πολύ καλούς μου φίλους πιάνο και πλήκτρα κτλ. Ο Λευτέρης ο Πουλιού, γεια σου Λευτεράρα μου. Και του λέω θέλω να έρθω να δω πώς είναι. Και πάω στον πρώτο κύκλο, κάθομαι κερκίδα και παρακολουθώ τη φάση. Εγώ τώρα μέσα μου βράζω. Σκέφτομαι δηλαδή ήδη από τον πρώτο κύκλο ότι πρέπει να δηλώσω συμμετοχή. Νομίζω αυτό δεν το έχω ξαναπεί και πουθενά, δηλαδή τόσο, να εμβαθύνω τόσο πολύ στο story. Σίγουρος είμαι φυσικά ότι δεν το έχω πει τόσο πολύ έτσι αναλυτικά. Και λέω στο Λευτέρη δειλά-δειλά στα μάξια όταν γυρνάμε, ρε εσύ του λέω, να δήλωνα του χρόνου. Ναι ρε μου λέει, γιατί, ξέρω εγώ, γιατί όχι.
εννοείται ότι όταν πας σε ένα τέτοιο show, ήδη είχα άγχος, παιδιά, και ψιλοαγχωνόμουν και έτρεμα από την κερκίδα στον πρώτο κύκλο χωρίς να συμμετέχω και να τραγουδάω. Φανταστείτε. Δηλαδή με έβλεπα στη σκηνή πάνω και σκεφτόμουν τι να κάνω, τι να πω. Έκανα μεγάλη έρευνα και αγώνα μέσα μου, δηλαδή δεν τα άφησα στην τύχη του και το λέω με μεγάλη περηφάνεια. Δηλαδή έκανα γκάλωπ κανονικά, έδινα λίστες με τι θα γούσταρες να μ' ακούσεις στο κομμάτι, αυτά ψαχνόμουν, τι κομμάτι να πω, τι να κάνω, τι να ράνω. Σκέφτηκα λοιπόν, θεωρώ πολύ έξυπνα και σοφά από όλες τις απόψεις και από το κομμάτι της εμπορικότητας αλλά και το κομμάτι της αντικειμενικότητας, ότι έπρεπε να μπω με ποντιακό κομμάτι αν πάω. Δηλώνω λοιπόν συμμετοχή και στα δοκιμαστικά τραγουδάω και το βαρδί μου, αλλά τους λέω και την πατρίδα με έχασα. Και με έναν άφωνοι, γιατί το κομμάτι, ρε παιδιά, αυτό, όποιος και να το τραγουδήσει, όπως και να το τραγουδήσει, αυτό το χιτζάζ, αυτός ο μουσικός δρόμος, με αυτό το στίχο, είναι μια μαγεία από μόνο του. Ναι. Εγώ το είπα με το δικό μου τρόπο. Εντελώς δικό μου τρόπο. Δηλαδή, σίγουρα πόντιος καλλιτέχνης με ποντιακά βιώματα, αλλά το είπα όπως θα ήθελα να το πω εγώ σε μια δική μου εκτέλεση. Όταν το ακούγανε λοιπόν, έβλεπα ότι ψιθυρίζανε. Όλα αυτά πριν βγω στην τηλεόραση και κάνω την τελική εγγραφή. Οπότε σκέφτηκα και λέω, θα βγω πάνω στη σκηνή. Θα με δούνε 5 εκατομμύρια τηλεθεατές, δεν ξέρω κι εγώ πόσοι, γιατί έκανε τρελά νούμερα τότε το The Voice. Ήταν η δεύτερη χρονιά, αλλά έκανε καλύτερα νούμερα από την πρώτη και νομίζω πολύ καλύτερα νούμερα από όλες τις χρονιές. Δόξα τω Θεώ, αυτό με ευνόησε πάρα πολύ και μάλιστα με ευνόησε και ότι για τα επόμενα 2-3 χρόνια δεν έγιναν The Voice λόγω οικονομικών. Δεν υπήρχαν λεφτά στις ελληνικές παραγωγές τότε. Θυμάμαι, εγώ τα κέρδισα. Μετά είχαμε Capital Controls και τέτοια. Δηλαδή Ναι. δεν ήμουν σε καλή εποχή νικητής. Παρ' όλα αυτά, δεν το λέω. Δόξα τω Θεώ, λέω έτσι. Επιστρέφω λοιπόν στο ότι σκεφτόμουν και ήξερα πόσο άγχος θα έχω, γιατί είμαι και τελειομανής. Θα σας πω και άλλες λεπτομέρειες που δεν έχω πει ποτέ. Παιδιά, εγώ πήγα μέσα και έγραψα παρτιτούρα για το κομμάτι. Δηλαδή, όταν πήγα στο μαέστρο, με κοιτούσε, μου λέει. Έδειχνε στους άλλους, ο Θοδωρής, ο Ντάρμας, γεια σου Θοδωρή μου, έδειχνε την παρτιτούρα και έλεγε ήρθε διαγωνιζόμενος με παρτιτούρα. Χα. Δηλαδή, ξέρεις, πήγα οργανωμένος. Ήξερα τι θέλω να κάνω, ήξερα πώς θέλω να παιχτεί το κομμάτι. Δηλαδή, με ευγένεια πάντα και με αγάπη στην πρόβα είπα, θα μπορούσαμε να το κάνουμε έτσι. Ζήτησα από το Λευτέρη συγκεκριμένο αρπέζ στο πιάνο. Δεν πήγα να πω. Στα κουτουρού. Μόνος μου, δώσε μου μια πλάτη, ένα βουβ, να πω την πατρίδα με έχασα. Ήξερα τι θέλω να κάνω, γιατί θέλω να το κάνω. Ήθελα να καταλάβουν όσοι καταλαβαίνουν από μουσική ότι αυτός κάτι ήρθε να δώσει. Και ήθελα να πω την πατρίδα με έχασα γιατί. Ήξερα ότι θα κλείσω τα μάτια και ας με τραβάνε 15 κάμερες, μπορεί και παραπάνω. Έτρεμα, παιδιά, έτρεμα ολόκληρος. Αλλά ήξερα ότι όσο και να τρέμω, αυτό το κομμάτι θα βγει από μέσα μου. Δηλαδή, μ' ακούω εγώ αγχωμένο, μ' ακούω κατά τη δική μου γνώμη 6 στα 10, αλλά αυτό δεν το καταλαβαίνει τόσο κόσμο. Φαντάσου τώρα να έβγαινα και να έπρεπε να πω το έτσι ξαφνικά. Θα κατουριόμουν πάνω μου και θα το έλεγα χάλια. Ενώ την πατρίδα με έχασα, έκλεισα τα μάτια, πήγα στην Άγουρσα, στην τραπεζούντα στο χωριό μου, σκεφτόμουν τους παππούδες μου. Και τώρα αγχώνομαι, ρε, που το λέω. Και το είπα. Βγήκε η ψυχή όμως. Και αυτό κέρδισε και τον κόσμο και τους κριτές και γύρισαν οι καρέκλες και θεωρώ ότι εκεί πέρα κέρδισα το παιχνίδι χωρίς να το καταλάβω. Εκεί πέρα κέρδισα το παιχνίδι γιατί οι πόντοι έχουμε 1000 στραβά, έχουμε και 5.000 καλά, τα οποία άμα νιώσουμε ότι ένας δικός μας αξίζει κάτι, θα κάνουμε τα πάντα. Και νομίζω ότι εκεί πέρα εγώ κέρδισα το παιχνίδι. Δεν το είχα καταλάβει από την αρχή, άρχισα να το καταλαβαίνω πιο μετά. Το πήγαινα πολύ δειλά, βήμα-βήμα. Και έλεγα στους δικούς μου: πάμε να περάσουμε και αυτή τη φάση. Θυμάμαι ότι στη δεύτερη φάση, μετά τα battles που τραγούδισα για που το έβαλες καρδιά μου και έπαιξα με λύρα, εκεί γυρνάω σπίτι, λέω: μην μου μιλάει κανένας, μπαίνω μες στο δωμάτιο, ανοίγω το στούντιο τα ηχεία, ακούω πώς το είπα, το live, και βγαίνω έξω και μισοδακρυσμένος λέω στην οικογένειά μου: τώρα και να φύγω από το παιχνίδι δεν με ενδιαφέρει. Αυτό γιατί το έπαθα? Γιατί τραγούδισα μη ποντιακό τραγούδι. Πολύ καλά κατά τη γνώμη μου. Δηλαδή πλέον εκεί, επειδή μου είχε φύγει το πολύ στρες και είχα συνηθίσει την εικόνα και όλη την έκθεση και όλα αυτά, βγήκα, έπαιξα, τραγούδισα 9 στα 10 κατά τη δική μου γνώμη και άποψη και ένιωσα ότι πήρα και αυτό που ήθελα, έδειξα και έναν άλλο Κώστα και μετά λέω τώρα και να φύγω δεν με νοιάζει. Από εκεί και μετά αφέθηκα και πήγε όλο μόνο του. Φανταστική εμπειρία. Πέρα από το ότι κέρδισες το παιχνίδι, τι άλλο πιστεύεις ότι κέρδισες από το Voice σαν εμπειρία?
απίστευτες σχέσεις και γνωριμίες. Δηλαδή, ήδη σου, ας πούμε, με τον Θοδωρή τον Ντάρμα που δεν τον ήξερα, ήταν ο μαέστρος εκεί της ορχήστρας. Έχουμε πολύ καλές σχέσεις. Πριν λίγο καιρό πήγαμε για φαγητό. Μουσικούς, παραγωγούς μέσα από εκεί, από την παραγωγή. Τότε ήταν Αντένα, αλλά πολλοί από εκεί πλέον δουλεύουν σε άλλες παραγωγές. Οπότε έχω πολύ καλές σχέσεις. Και τους συναντώ σε άλλα στούντιο, σε άλλες εκπομπές, σε άλλα γυρίσματα ταινιών. Αν είσαι άνθρωπος σε αυτή τη δουλειά, θεωρώ, και το λέω δηλαδή σε όποιον θέλει να ασχοληθεί με τη δουλειά μας, νομίζω ότι μόνο καλό έχει να σου επιφέρει. Και χαίρομαι πάρα πολύ που στις περισσότερες περιπτώσεις δηλαδή έχω να κρατάω από κάθε συμμετοχή μου σε κάτι καλές σχέσεις, αληθινές σχέσεις, σεβασμού και από τη δική μου πλευρά και από την άλλη. Οπότε σίγουρα τρομερή εμπειρία από μόνο του. Εγώ τολμώ να σας πω ότι είχα ήδη μια τηλεοπτική εμπειρία, όχι βέβαια σαν μπροστάρης. Δηλαδή εγώ και με τα παιδιά από την Πάτρα και πιο πριν από τα παιδιά από την Πάτρα είχα κάνει τηλεοπτικές συμμετοχές και σε τοπικά επίπεδα Κοζάνης, Δυτικής Μακεδονίας, αλλά και σε πανελλαδικής εμβέλειας. Είχα κατέβει με χορευτικά εκεί με το χορευτικό του Ροδίτη Κοζάνης και κάναμε συμμετοχή τότε στον Μικρούτσικο. Σε κάποιες εκπομπές της ΕΡΤ με στα ποντιακά δεδομένα πιο πολύ. Είχα εκτεθεί και ως background μουσικός την είχα δει τη φάση. Ναι. Και με φανταζόμουν, είμαι ψωνάρα με το υγιές ψώνιο, θεωρώ εγώ. Για κάποιους μπορεί να είμαι με το αρνητικό ψώνιο, αλλά αυτή η δουλειά δεν γίνεται αλλιώς. Έβλεπα από πίσω το πώς πρέπει να μπεις μπροστά. Με τα παιδιά από την Πάτρα την πρώτη χρονιά που ήρθα κάναμε 7 τηλεοπτικά. Σαν λιράρις μεν, αλλά έβλεπα πώς γίνεται η πρόβα ήχου στην εκπομπή, όλη στο live. Όλη την εμπειρία. Οπότε όταν μπήκα στο Voice δεν είναι ότι δεν ήξερα. Καταρχάς ήξερα όλο το background, δηλαδή με τους ηχολήπτες μιλούσαμε συχνότητες. Γιώργο, τώρα δεν θυμάμαι πώς λέγανε, ηχολήπτη, κόψε μου τους 202 dB. Ποιος διαγωνιζόμενος, εντάξει, μην τα παραλέμε, σίγουρα κάποιοι έχουν γνώση, αλλά θέλω να σου πω ότι το ήξερα το κομμάτι και από την πλευρά του μουσικού και του ηχολήπτη και το τέτοιο, οπότε το εκμεταλλεύτηκα όσο μπορούσα. Αυτό. Εσύ από την πλευρά σου, σαν μουσικός τώρα θα σε ρωτήσω την άποψή σου. Πιστεύεις ότι μέσα σε αυτά τα talent shows χωράει μια καλλιτεχνική αισθητική ή όλα θυσιάζονται στο βωμό του θεάματος? Το δεύτερο. Θα σου πω και θα σου ανοίξω μια κουβέντα τώρα. Και από την εμπειρία που σου αφορά μιλώντας, έτσι, την αντικειμενική αξία θεωρητικά ενός προϊόντος, γιατί προϊόντα είμαστε οι καλλιτέχνες, ειδικά οι μπροστάριδες. Γιατί είμαστε προϊόντα, γιατί θα πάμε είτε σε έναν επιχειρηματία αύριο μεθαύριο που θα επενδύσει σε εμάς, θα επενδύσει σε εμάς κάποια χρήματα για να του επιφέρει στο τέλος της βραδιάς στο ταμείο του. Στα ποντιακά, ας πούμε, ο επιχειρηματίας είναι ο σύλλογος. Για να το καταλάβουν και οι πόντοι της υπόθεσης. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένας διαχωρισμός της αντικειμενικής αξίας κάποιου προϊόντος και της εμπορικής αξίας κάποιου προϊόντος. Αυτά τα talent show συνήθως δεν θα βγάλουν μπροστά την αντικειμενική αξία ή θα τη βγάλουν μπροστά γιατί κάποιες φορές θα τη δείξουν και θα την αναδείξουν, αλλά σχεδόν ποτέ δεν θα κερδίσει. Θα κερδίσει η εμπορική αξία και αυτό μπορεί να μοιάζει άδικο, αλλά είναι από τη μία και υγιές, γιατί όλα γίνονται στο τέλος της ημέρας στο βωμό του χρήματος, ακόμα και σε εμάς τις προσωπικές μας ζωές. Δηλαδή, δεν θέλω να πω αυτή τη στιγμή ότι τα κάνω για τα λεφτά. Δεν μιλάω για μένα προσωπικά. Ναι, εντάξει. Μιλάμε γενικότερα. Δηλαδή, ένας καλλιτέχνης μπορεί να αξίζει σαν καλλιτέχνης πάρα πολλά και μιλάμε για μια αντικειμενική αξία στο περίπου, γιατί και αυτό είναι. Δεν είναι τώρα να κάτσουμε να συγκρίνουμε, δηλαδή πόσα αντικειμενική αξία έχει. Και αυτό είναι υποκειμενικό για τον κάθε κριτή. Γιατί σε σένα μπορεί να αρέσω περισσότερο εγώ, σε σένα μπορεί να αρέσει περισσότερο εσύ. Αλλά στο περίπου. Οι γνώσεις και η δουλειά και ο κόπος έχουν μια αντικειμενική αξία. Ναι. Το πόσο όμως αυτό είσαι αναγνωρίσιμος και πουλάς είναι πολύ διαφορετικό. Γιατί αν ο Αγέρης στον τάδε μαγαζί θα μου φέρει 1000 άτομα το βράδυ και εσύ θα φέρεις 500, εσύ μπορεί να είσαι καλύτερος. Εμένα θα προτιμήσουν γιατί η εμπορική μου αξία, για παράδειγμα, είναι μεγαλύτερη. Παραδείγματα δίνουμε. Ναι. Οπότε, δυστυχώς ή ευτυχώς, τα καλλιτεχνικά πράγματα και αυτά που μας αρέσουν εμάς που ακούμε λίγο μουσικούλα, δεν είναι αυτά που συνήθως θα κερδίσουν ένα talent show. Εκεί λοιπόν εγώ προτείνω στα παιδιά που θέλουν να συμμετέχουν και μάλιστα είδαμε νομίζω μετά τη συμμετοχή μου αρκετά παραδοσιακά σε talent show. Δηλαδή νομίζω ότι άνοιξα νομίζω τον δρόμο. Έκανα στην αρχή. Νομίζω ότι τον άνοιξα κάπως τον δρόμο. Εγώ προτείνω, είτε αφορά παραδοσιακά είτε όχι,
να σκέφτεστε λίγο πονηρά, παύλα, έξυπνα, παύλα, εμπορικά. Δηλαδή, σε όλα αυτά τα talent show, παιδιά, θα δεις ότι θα βγει και θα πει: είμαι ταξιτζής και τραγουδάω. Είμαι κομμότρια και στον ελεύθερό μου χρόνο τραγουδάω. Θέλουν να μας δείξουν προς τα έξω ότι η κομμότρια που τελικά έχει φωνάρα, ο ταξιτζής που τελικά έχει φωνάρα. Εγώ είμαι ο πόντιος με τη λύρα που έχει, δεν έχει φωνάρα, δεν ξέρω, θα το κρίνει ο κόσμος. Είχα κάτι να δείξω, το οποίο ενόχλησε καλός και κακός, ότι βγήκε ένας, αυτός με τη λύρα, αυτός που είπε το παραδοσιακό, το οποίο το έκανα με την ψυχή μου και γούσταρα, αλλά μετά στη συνέχεια θέλω να πιστεύω ότι είχε και μια και καλλιτεχνική αξία και άρχισα να χτίζω και μια εμπορική αξία, η οποία εντάξει είναι υποκειμενικό. Θέλω χρόνια με τα χρόνια να τη φτάσω σε ένα υψηλό επίπεδο. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Πιστεύεις η εμπορική με την καλλιτεχνική αξία μπορούν να συνυπάρξουν ή Μπορούνε. είναι δύο κοντραριστά πράγματα? Όχι, όχι, μπορούν και εκεί πέρα. Γι' αυτό λέω να σκέφτονται έξυπνα όσα παιδιά θέλουν να ασχοληθούν με αυτό. Δηλαδή, μανάτζαρε τον εαυτό σου. Δηλαδή, εγώ τώρα έχω και συνεργάτες που με καθοδηγούν και μου λένε πολλά πράγματα πάνω στη δουλειά. Δόξα τω Θεώ και πολύ καλούς συνεργάτες. Μάλιστα, εμένα το μάνατζερ μου, θέλω να το πω αυτό, μου τον έχει στήσει ο Γιώργος Οποζίδης. Τον χάσαμε τον Γιώργο τα προηγούμενα χρόνια. Αλλά ο Γιώργος μου έχει γνωρίσει έναν από τους σημαντικότερους συνεργάτες που έχω τα τελευταία χρόνια, που ευθύνεται για πάρα πολλά πράγματα από αυτά που έχω χτίσει. Και το συμβουλεύομαι σε πάρα πολλά πράγματα και τσακωνόμαστε σαν πατέρας με γιο. Δεν μπορείτε να καταλάβετε το τι βρυσίδι πέφτει όταν μιλάω με τον Χρήστο. Να μανατζάρετε τους εαυτούς σας και να σκέφτεστε και την εμπορική σας αξία. Δηλαδή, έξυπνους και ωραίους τρόπους, ποτέ εις βάρος άλλου και χωρίς να γίνεσαι κακός άνθρωπος κτλ. Γιατί μετά αυτό το κουβαλάς μέσα σου. Με έξυπνους και ωραίους τρόπους να προβάλλεις τον εαυτό σου. Είτε αυτό θα κάνεις στο TikTok ένα χαζό βίντεο που θα κοροϊδεύεις, που εγώ τις προάλλες με την παρέα μου έκανα πώς μιλάει ο Πόντιος από το Μενίδη όταν τρώει το σασλίκ και τα λοιπά και Σκορπιός είναι για τεσένα. Παμ! Ρε παιδί μου, ναι, δεν ξέρω, το ζω κιόλας, δηλαδή είμαι και τέτοιος τύπος. Δεν με νοιάζει και να τσαλακωθώ, να σου πω την αλήθεια. Κάντε ωραία πραγματάκια, έξυπνα πραγματάκια, τα οποία να είναι και παράλληλα και καλλιτεχνικά. Μπορούν να συνυπάρξουν αυτοί οι δύο δρόμοι. Θα χρειαστεί να κάνεις κάποιες εκτόσεις. Θα χρειαστεί να πεις και όχι. Εκεί παίζει και το βιοποριστικό. Δηλαδή, εγώ αν δεν είχα κι άλλες πηγές εισοδημάτων και που με το Θοδωράκι έχουμε κάνει και κάποιες επενδύσεις και όλα αυτά, μπορεί να έλεγα ναι σε ό,τι η δουλειά μου προτείνουν. Τώρα, βασικά, εγώ είχα και την κατάρα να λέω όχι από το Voice και μετά. Δηλαδή, μας παίρνανε από κάποια μέρη, κυρίως βόρεια, και με πολύ αγάπη θέλανε να πάμε να παίξουμε. Πάρ' τη λύρα σου και έλα. Δεν είναι έτσι, ρε ξάδερφε. Ναι. Εγώ θυμάμαι πανηγύρι στην Άψαλο έχω δει Κώστα Αγέρη. Α, έχεις εσύ. Εννοείται, 20 Ιουλίου. Ήσουν εκεί που ζητούσες αυτόγραφο κι εσύ. Όχι, αλλά χόρευα. Θα το πω αυτό μετά. Και το θυμάμαι, λοιπόν, θυμάμαι χαρακτηριστικά. Και αυτό ήταν κάτι που θέλω να σε ρωτήσω τώρα μετά. Ξεκινάει ο Κώστας με μη ποντιακά. Θέλω να πω την ιστορία, συγγνώμη. Λοιπόν, ξεκινάει ο Κώστας με μη ποντιακά, κάνει το πρόγραμμα. Ωραία κουβέντα. Οπότε ξαφνικά μπαίνει το 40 μίλα. Και μιλάμε για λαό. Το πανηγύρι στην Άψαλο είναι από τα πιο μεγάλα του νομού. Ναι, πάρα πολλοί κόσμος. Και κάθε χρόνο το κάνουν διήμερο κιόλας. Λοιπόν, και σηκώνεται κύμα. Λοιπόν, έχω κάτι και μετά θυμάμαι το επικό. Μετά από λίγο ο Κώστας το γυρνάει. Το γυρνάει και λέει, δεν θυμάμαι Βέρτη. Πού να θυμάμαι. Δηλαδή... Αυτό ήταν και την πρώτη χρονιά. Ναι. Και μετά λέει δεν πάει να λέει το... Μπορεί. Και χορεύαν ομάλ. Το θυμάμαι αυτό. Όπου αυτό είναι πολύ cringe αυτό. Ναι. Και ειδικά στο εξωτερικό είναι αυτό πολύ cringe. Και λέω δεν αλλάζουμε με τίποτα τελικά. Ή να βλέπω να χορεύουν πώς το έπαθα αυτό ομάλ. Ναι. Πριν λίγες μέρες μου στείλανε να χορεύουν το πώς το έπαθα αυτό στην Κάλυμνο με ποντιακές στολές. Και το ανέβασα και λέω μετά αυτά κάνετε και μετά μου λένε ότι αλλοιώνω την παράδοση. Αλλά σου λέω εγώ αυτά τα απολαμβάνω. Γιατί άμα γυρίσει και το πει κάποιος αυτό, εγώ το έχω στήσει. Και να σου πω και κάτι. Το ότι οι Καλύμνοι είναι φυσιολογικό να μην έχουν τη γνώση και να λένε επειδή έχει λίρα θα το χορέψουμε ποντιακό. Ή ακούν το κάπου στο θυμάμαι το κουρκούλι, επειδή έχει λίρα θα το χορέψουμε ποντιακό. Εγώ φταίω. Από την άλλη όμως, ρε φίλε, μπες και στη διαδικασία να το πάρεις κι αλλιώς. Μπήκα στη διαδικασία στην Κάλυμνο που φαντάζομαι ότι πριν από το ποστόπαθ αυτό χορέψαν και ποντιακά. Ελπίζω να μην βάλαν τις στολές μόνο για το ποστόπαθ αυτό. Εκεί θέλουμε κρέμασμα. Φαντάζομαι όμως ότι υπάρχει και η άλλη πλευρά που λέει ότι εξαιτίας και από αυτό το τραγούδι κάποιος έμαθε και τη λύρα
Και ας το θεωρεί και ποντιακό. Τι να κάνουμε. Εμείς που είμαστε πόντι ξέρουμε ότι δεν είναι ποντιακό, ρε παιδιά. Ναι, να σε πω κάτι, έχει μια αλήθεια όλο αυτό. Έχει μια αλήθεια μέσα από την του. πλευρά του κόσμου. Και δείχνει λίγο και ποιοι είμαστε, κακά τα ψέματα. Ναι. Να σε πω. Ακόμα κοροϊδεύεται, ρε φίλε. Θέλω να πω για την Άψαλο. Θέλω να πω για την Άψαλο. Έχω ζήσει 5-6 σκηνικά αντίστοιχα με την Άψαλο. Απλά στην Άψαλο ήταν το πικ σε κόσμο. Δηλαδή μπορεί να έχει 5.000 κόσμο. Πρώτη χρονιά κατευθείαν μετά το Voice. Ο Κώστας Αγέρης νιώθει Σάκης Ρουβάς στην τοποθεσία Άψαλος. Έξω από το σχολείο. Έξω από το σχολείο με περιμένανε παιδιά. Δεν ξέρω, να μην πω υπερβολικό νούμερο, αλλά πάνω από 200 άτομα έξω από το σχολείο. Δεν μας αφήσαν να βγούμε από το σχολείο. Μόνο που κάμισα που δεν μας σκίσανε. Δηλαδή με τους μουσικούς μου γελούσαμε και το διασκεδάζαμε με την καλή έννοια. Γιατί θέλω να πιστεύω, ρε φίλε, ότι εντάξει, ούτε τότε ούτε τώρα δεν πετάνε τα μυαλά μας. Ξέρουμε και γιατί συνέβη. Ναι. Και χαιρόμασταν γι' αυτό. Δηλαδή τα παιδιά μου τα λέω, ήμασταν πολύ συγκινημένοι με αυτό που συμβαίνει. Και στην τελική εγώ νιώθω ότι παίρνω και πίσω αυτό που μου αξίζει. Γιατί έχω δουλέψει και έχω ευθύσει σκέμα, έτσι. Αλλά εκεί στην Άψαλο ήταν από τα πρώτα παραδείγματα που πήραμε. Και εκεί στην Άψαλο. Κοίτα τώρα που γυρνάμε σε αυτό που έλεγες. Πώς δεν γίνεται πολλές φορές να συνυπάρχει το καλλιτεχνικό με το εμπορικό και με το πού παίζεις. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Τώρα, εγώ, ας πούμε, σε λίγο καιρό έχω μια συναυλία στη Σπάρτη. Δεν μπορώ να πάω να παίξω και να δάσω στον κόσμο. Θα φάω ντομάτα. Εγώ πάω λοιπόν στην Άψαλο ή στην Πτολεμαΐδα, τώρα θυμάμαι, και λέω πρώτο πρόγραμμα. Σπασμένο καράβι να με πέρα βαθιά. Και έρχεται από κάτω. Εγώ στήκα, μη σε ψηφίσαμε, ρε, πες κανένα ποντιακό. Φιλέ, γελούσαμε και τώρα γελάμε. Μπες στη μεριά του. Αυτό σε ψήφισε γιατί είναι πόντιος, ρε φίλε. Και εσύ πας και τραγουδάς σπασμένο καράβι. Εγώ τότε, με τα τότε βιώματά μου και την τότε αισθητική μου, έκανα ένα πρώτο πρόγραμμα το οποίο ήταν να ανταπεξέλθει σε συναυλία. Ναι, ναι. Τότε δηλαδή δεν υπήρχε πρώτο πρόγραμμα. Δεν υπήρχε Βέρτης. Τότε πρώτο πρόγραμμα λέγαμε καλό ελληνικό τραγούδι. Ναι. Τώρα δεν λέμε τόσο καλό ελληνικό τραγούδι. Έτσι ξεκίνησε, το θυμάμαι. Ότι ναι, αυτό σου λέω. Τώρα στο πρώτο πρόγραμμα δεν λέμε τόσο καλό ελληνικό τραγούδι. Τώρα δεν θέλω να βάζω και τίτλους. Δηλαδή συχαίνω με το σκυλάδικο, έντεχνο, ποιοτικό, γατάδικο. Αλλά θέλω να σου πω, δηλαδή πριν λίγο καιρό κάναμε παραστασάρα με τον Αλέξανδρο τον Τζουγανάκη που είπαμε κομματάρες. Αυτοί τα βαφτίζουν έντεχνα. Εγώ δεν βάζω τίτλους. Γιατί τα άλλα τι είναι άτεχνα. Ναι. Άμα βάλω έναν έντεχνο να μου πει ένα μανέ βυζαντινό, τι θα μου κάνει. Για έλα ρε. Θέλω να πω ότι η μουσική είναι μία. Και για μένα υπάρχει μία λέξη στη μουσική. Αισθητική. Ναι. Εμείς λοιπόν τότε τα βιώματά μου ήταν συναυλιακά τέτοια. Ναι, ρε φίλε, πας στην Άψαλο. Το πρόγραμμά μου την επόμενη χρονιά άλλαξε. Και γι' αυτό το λόγο ξαναείπα και πριν. Κανένας μας δεν είναι τέλειος, δεν γεννήθηκε τέλειος. Και άμα νομίζεις ποτέ ότι θα γίνεις, θα το βρεις. Αλλά και πάλι, άμα πεις ότι έγινες τέλειος, πάλι θα κάνεις λάθος. Δηλαδή πιστεύω ακόμα και οποιοδήποτε μεγάλος καλλιτέχνης, είτε του εντέχνου είτε μη, ανάλογα με το που παίζει, πρέπει σίγουρα να διαφοροποιεί το πρόγραμμά του, αν θέλει να είναι έξυπνος και μάγκας και να έχει μεγαλύτερη αποδοχή. Και εγώ τώρα, όταν θα παίξω στην Άψαλο ή στην κάθε Άψαλο, την έχουμε κάνει την Άψαλο χρυσή. Ναι. Όπου και να παίξω, θα προσαρμόσω το πρόγραμμά μου. Άμα με καλέσει κάποιος να παίξω σε ένα πριβέ λέμε τους γάμους στη λαϊκή δουλειά, εκεί ρε φίλε, θα πιάσω το γαμπρό και την ύφη, τι γουστάρετε να ακούσετε. Γιατί εκεί πέρα έχεις καλεστεί για να εκτελέσεις ένα συγκεκριμένο. Εννοείται θα κάνω το πρόγραμμά μου. Δεν θα μου πει παίξει όλο το βράδυ ζεμπέκικα κτλ. Και εκεί γυρνάμε σε αυτό. Ότι με παίρνανε από τα χωριά αυτά λοιπόν, καραγούσταρα να πάω, γιατί εγώ μέχρι τότε δεν πήγαινα στα χωριά, γιατί ήμουνα στην Αθήνα. Δεν είχα πάει σαν Κώστας να τραγουδήσω στην Άψαλο, στην Κοζάνη, στο Αλωνάκι και σε αυτά. Πουθενά. Όταν λοιπόν μας καλέσανε, από τη μία καραγούσταρα, από την άλλη τους έλεγα: παιδιά, να ξέρετε. Μην αγχωθείτε, δεν θα ανεβάσουμε την τιμή, γιατί μόλις ακούγανε 6 άτομα, ηχολήπτες. Τους έλεγα: θα σας στείλουμε rider. Τι είναι αυτό, τρώγεται. Τι είναι το rider, το backline. Rider στην Άψαλο. Ναι, τι είναι το rider και το backline. Να με παίρνουν οι ηχολήπτες. Αδερφέ, αυτό που έβαλες δεν το έχουμε. Έχεις κάτι άλλο. Να κουβαλάμε με το βανάκι, να φορτώνουμε με τα παιδιά μου το βαν και να βάζουμε εμείς πράγματα που δεν τα είχαν οι ηχολήπτες για να μην ανέβει το budget. Γιατί όταν ξαφνικά, ναι, μεν έχεις κερδίσει ένα παιχνίδι, αλλά άμα πας ξαφνικά τώρα και ζητήσεις ένα χι ποσό που για παράδειγμα θα πιάσω τώρα τον Καρασαβίδη επειδή είναι φίλος μου και ξέρω ότι θα παρεξηγηθεί. Π.χ. ζητάει ο Καρασαβίδης 100 ευρώ σε μια δουλειά, υποθετικά. Και πας ξαφνικά τώρα εσύ, λέμε ρε Κωστάκι, Αγέρι, επειδή και ζητήσεις 200, θα γυρίσει ο σύλλογος Σαψάλου και θα σου πει: τι είπες, ρε. Πάει μια σφαλιάρα. Τι, εμένα ο Καρασαβίδης μου παίρνει 100. Οπότε έπρεπε εγώ με 100 ευρώ να βάλω και τον ήχο που θέλω, γιατί είμαι και ηχολήπτης και θέλω καλό ήχο, να έχω και φώτα, να έχω και 6 μουσικούς,
Να έχω και το ένα, να έχω και van και μεταφορικά. Εγώ για να παίξω στη Βόρεια Ελλάδα, παιδιά, δίνω ένα μεγάλο ποσό στο να νοικιάσω 9θέσιο van και να ανέβω και να κατέβω Βεζίνης διόδια. Άρα λοιπόν, εγώ από την τιμή που ζητάω, για παράδειγμα, και σκέψω ότι όλο αυτό πρέπει να το κάνεις και να μην φανείς οψωνισμένος, ότι ξέρω εγώ, να μην φανεί ότι είναι υπερβολικό, να μην φανεί στο σύλλογο ότι ποιος είσαι ο Ρέμος και μας ζητάς τώρα rider, backline, τι είναι όλα αυτά. Αυτά όλα τα αντιμετωπίσαμε την πρώτη χρονιά και είχαν τρομερό ενδιαφέρον. Εγώ αυτό που ήθελα να σου ρωτήσω είναι το εξής. Πιστεύεις ότι... παιδιά, επίσκεψη. Μπήκε διακριτικά, σαν να μην φάνηκε τίποτα. Πάρε ξανά την ερώτηση για να... Μπήκε ο αδερφός... γιατί να το κόψουμε, ρε. Μπήκε ο αδερφός του Κώστα Γέρη. Χειροκρότημα για Θοδωρή Παπαγερίδη. Παιδιά, αυτό είναι μια ζωή η κατάρα βασικά. Ο αδερφός του Κώστα Γέρη, η αδερφή του Κώστα Γέρη, ο πατέρας του Κώστα Γέρη. Με κράζουν για αυτό τα αδέρφια μου και οι γονείς μου. Έχουμε μαζί μας, να ξεκινήσουμε πάλι την εκπομπή, τον αδερφό του Θοδωρή Παπαγερίδη. Τα απολαμβάνω, αλήθεια. Λοιπόν, καλώς όρισες, Θοδωρή. Λοιπόν, Μπρατούχα. αυτό που ήθελα να σε ρωτήσω είναι, πιστεύεις ότι η καταγωγή σου και το γεγονός ότι μπήκες στο Voice, ας πούμε, ένα ποντιακό τραγούδι, κατά κάποιο τρόπο ξεκίνησες αυτή την εμπορική πορεία σου σαν καλλιτέχνης, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, γιατί το Voice σε βοήθησε, φαντάζομαι, να φτιάξεις Σαφώς το όνομά σου στον τομέα τουλάχιστον του marketing, της διαφήμισης. Αυτό σε ακολουθεί, το γεγονός ότι είσαι πόντιος καλλιτέχνης? Δηλαδή ο κόσμος πώς εσύ αντιλαμβάνεσαι, προσωπική είναι η ερώτηση, πώς εσύ αντιλαμβάνεσαι ότι αντιλαμβάνεται την υπόστασή σου μουσικά? Θα σου πω αυτό που παθαίνω. Εγώ έχω πάθει το τραγούδι του Στέλιου. Στα ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξένος. Για όλο το ποντιακό κοινό είμαι, πιστεύω, ο λαϊκός, παύλα εναλλακτικός Κώστας Αγέρης. Και αυτό το έχω ξεκαθαρίσει, νομίζω, και δισκογραφικά και από αυτά που κάνω στα live μου και σε όλα αυτά. Και για όλο το υπόλοιπο κοινό είμαι αυτός με τη λύρα, ο πόντιος καλλιτέχνης. Αυτό στο εμπορικό κομμάτι είναι μεγάλο πρόβλημα για μένα. Από την άλλη όμως είναι και η ψυχή μου και η καρδιά μου. Δηλαδή, άμα μου πεις τώρα, ξερίζωσέ το, βγάλ' το όλο από μέσα σου και με ένα μαγικό κλικ δεν υπάρχει καθόλου το ποντιακό μέσα σου και κράτα, ας πούμε, αυτή την υπόσταση που έχεις, αυτό το ταλέντο που έχεις, αν έχεις, και πάρ' το από την αρχή. Θα σου πω, όχι, θέλω πάλι αυτό. Ναι. Γιατί ο πόντος είναι μου έχει δώσει και μια μοναδικότητα. Δηλαδή, ακόμα και λαϊκά που θα με ακούσει να τραγουδήσω, εγώ πιστεύω ότι θα βάλω μέσα. Δεν θα το πω ποντιακά, ξέρεις, να το κάνω από την άλλη μεριά εντελώς και να φανεί άσχημο. Γιατί άμα προσπαθήσει πόντιος τραγουδιστής πολλές φορές να τραγουδήσει κάτι λαϊκό, κάποιες φορές ακούγεται λίγο αστείο. Αστείο, δηλαδή βάζει τα ποντιακά τα γυρίσματα και ακούγεται λίγο αστείο. Από την άλλη όμως θεωρώ ότι υπάρχει το βίωμα μέσα μου σε ό,τι και να κάνω. Αλλά τολμώ να σου πω ότι είναι ένα πρόβλημα κάποιες φορές, γιατί για όλους τους μη πόντιους είμαι ο πόντιος, ας πούμε, καλλιτέχνης. Από την άλλη, κάποιοι καλλιτέχνες μου λένε ότι αυτό είναι και το σπαθί σου. Δηλαδή, ο Γιώργος Νταλάς μου λέει ότι αυτή είναι η μαγιά σου. Εγώ κάποιες φορές το βλέπω και σαν πρόβλημα, γιατί χρειάζεται ίσως ακόμα να αποδείξεις κάποιες φορές ότι έλα να δεις, κάνω και αυτό, κάνω και εκείνο. Ή κάποιες φορές συμβαίνει και στο ποντιακό. Γιατί μπορεί να έρθει κάποιος να πει, αλλά εντάξει, Κώστας τώρα το έχει αφήσει το ποντιακό. Ναι. Εντάξει, και μπορεί να πρέπει και εκεί να αποδείξω ότι μπορώ να πω και ποντιακό. Ναι. Εντάξει. Είναι ένα πρόβλημα. Είναι ένα άτυπο πρόβλημα το οποίο, εντάξει, το αντιμετωπίζω και κάποιες φορές ευχάριστα, κάποιες φορές με προβληματίζει. Και γι' αυτό ίσως η δισκογραφία μου τα τελευταία χρόνια έχει πάρει λίγο έτσι ένα διαφορετικό τρόπο ώστε να προφυλάσει μέσα μου κάποιες ισορροπίες. Σίγουρα θέλω να κρατήσω την επαφή μου και δισκογραφικά. Δεν ξέρω τόσο πολύ αν θέλω να τραγουδάω full ποντιακά τραγούδια καινούρια δισκογραφικά, αλλά σίγουρα θέλω να συνθέτω, σίγουρα θέλω να κάνω παραγωγές ποντιακές. Full, το γουστάρω. Δηλαδή, νομίζω ότι του χρόνου θα ξανακάνω. Το συζητούσαμε και με τον Μπρατούχα.
ότι λέγαμε του χρόνου να ξανακάνουμε κάτι ποντιακό. Και τώρα, και επειδή είχα και πρόσφατα μια συνεργασία με τον Ματθαίο Τζαχουρίδη, και επειδή με τον Ματθαίο δεν έχω συνεργαστεί δισκογραφικά, νομίζω ότι θα βγάζουμε και είδηση. Νομίζω ότι θα κάνουμε κάτι και Ωραία, με τον. τη βγάλαμε. Ναι, νομίζω ότι θα κάνουμε. Δεν έχω ετοιμάσει κάτι συγκεκριμένο, αλλά σίγουρα θα κάνουμε κάτι και με τον Ματθαίο. Λοιπόν, εγώ 2 πράγματα θέλω να σε ρωτήσω. Αυτή η γη έχει φωνή. Του Πόντου Παναγία. Okay. 2 δουλειές. Εντάξει, αδικείς άλλες δουλειές τώρα παράλληλα. Εντάξει, ναι, συγγνώμη, έχεις δίκιο. Θέλω να το πιάσω όμως. Υπάρχει όμως μια τριλογία ή τετραλογία με τέτοιες δουλειές. Ναι. Μάλλον εκεί το πας, που αφορούν τον Πόντο, σωστά. Που αφορούν και συγκεκριμένα το κομμάτι της γενοκτονίας και θέλω λίγο να πάμε προς τα εκεί. Να μας πεις πόσο σημαντικό είναι για έναν καλλιτέχνη με ποντιακή καταγωγή το θέμα της γενοκτονίας για να σε αφορά, γιατί εσύ έβαλες καινούργια κομμάτια, έτσι. Δεν διασκεύασες ή επανεκτέλεσες ήδη υπάρχοντα και κομμάτια. Αυτό το κάναμε τα πρώτα χρόνια με τον Χρήστο. Ναι. Αλλά δημιούργησες καινούργιο υλικό. Ναι. Και με βάση αυτό, πόσο σημαντικό είναι για έναν καλλιτέχνη που έχει ποντιακή καταγωγή και πόσο σημαντικό επίσης είναι να δημιουργηθεί νέο υλικό και όχι απλά να αναμασάτε, ας πούμε, το παλιό. Ναι. Νομίζω ότι αυτού ακριβώς του είδους οι δουλειές που αναφέρεσαι είναι Συγγνώμη μια αν πρίκα παραλείπτουμε κάποια, έτσι. Όχι, θα αναφερθώ και εγώ σε κάποια. Ναι, έχει ξεκινήσει όλο αυτό από το πετούμενο και έχει καταλήξει στο Ντος Καμπάνα. Και τώρα φαίνεται σαν να αναφέρομαι στα πολυσυμμετοχικά κομμάτια, αλλά δεν είναι μόνο αυτά, γιατί μέσα σε αυτούς τους δίσκους κάναμε κομμάτια που αυτά ίσως είναι και λίγο πιο σημαντικά για μένα, τα οποία αφορούσαν θεματολογικά την ημέρα μνήμης της γενοκτονίας και την ίδια τη γενοκτονία των ποντίων, που είναι ένα θέμα που για εμάς τους πόντιους και γενικότερα για τους Έλληνες δεν χρειάζεται να πούμε πόσο σημαντικό είναι. Το οποίο εγώ σαν Κώστας ήθελα από πάντα μέσα μου να το αναδείξω, αλλά όμως, δεν ξέρω αν θα ακουστεί κακό, δεν με ενδιαφέρει να το αναδείξω στους πόντιους. Γιατί με τη λογική ότι εμείς το ξέρουμε, ρε παιδιά. Ναι. Εμείς το ξέρουμε και οι περισσότεροι από εμάς εκείνη την ημέρα, μόλις ακούσουμε την πατρίδα με έχασα, θα είναι ένα αναστορό, θα μπήξουμε και τα κλάματα. Εμένα με ενδιαφέρει να το πάω ένα level πιο πέρα. Στο να το ακούσει ο μη πόντιος και πώς θα φτάσει στα αυτιά του μη πόντιου. Εκεί πέρα, βέβαια, ο πόντιος μπορεί να ακούγε ένα τραγούδι και να έλεγε το παρακάνετε και τα γνωστά αυτά που λέγαμε πριν. Δεν με νοιάζει καθόλου. Εμείς φτιάχναμε τα κομμάτια, εκμεταλλευόμασταν την εμπορική αξία τότε και τη δική μου του παιχνιδιού, αλλά και όλων των ογκόληθων της ποντιακής μουσικής, μιας και αναφερθήκαμε πριν και στον Καρασαβίδη, στον Παρχαρίδη, πιο μετά, καλά στον Νικολαίδη, τι να λέμε τώρα, πιο παλιός ας πούμε από όλους αυτούς που αναφέραμε, γίγαντας. Στη συνέχεια και βάλαμε και τον Κώστα του Θεοδοσιάδη, τον Ντος Καμπάνα και τον μπαμπά μου που είπε και αυτός, γιατί μου λέει θέλω και εγώ ρε φίλε να συμμετέχω σε αυτό το πράγμα, να δώσω και εγώ τη δική μου ας πούμε, το δικό μου λιθαράκι. Αλλά όμως όλοι αυτοί οι καλλιτέχνες τώρα είναι οι δικοί μας, οι πόντιοι. Πάμε να το πάμε ένα βήμα παραπέρα. Στο αυτή η γη έχει φωνή. Είχαμε Βασίλη Σκουλά. Άρα μπήκαμε και στους Κρήτες, που οι Κρήτες ξέρανε πάνω κάτω. Πιο μετά ήθελα να το πάω και πιο μακριά. Δηλαδή έβαλα και Ρέμο και Ασλανίδου να κάνουν ένα ντουέτο μεταξύ τους, το οποίο μοιάζει ερωτικό, αλλά υπάρχει το βαθύτερο νόημα της μνήμης. Και εκεί λοιπόν είναι το ότι αυτό που έλεγα και πριν. Εκμεταλλευτείτε την εμπορική αξία για να ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Εγώ χτύπησα την πόρτα σε μια μεγάλη εφημερίδα, μην κάνουμε και τώρα και μην λέμε και ονόματα κτλ. Και λέω: έχω στο δίσκο μου το Ρέμο και την Ασλανίδου για παράδειγμα. Πιο μετά την επόμενη χρονιά, Αδαμαντίδη, να λέει του Πόντου Παναγιά. Αυτά τα κομμάτια εγώ τα θεωρώ και αυτές τις δουλειές πρίκα μου. Και τα αγαπώ ίσως πιο πολύ δισκογραφικά από ό,τι έχω κάνει. Ακόμα και από τα κομμάτια μου που έχουν κάνει επιτυχία, λαϊκή κτλ. Είναι άλλο. Το ένα άλλο το άλλο, γιατί εδώ μιλάει το συναίσθημα. Εγώ λοιπόν εκμεταλλευόμουν αυτούς τους τραγουδισταράδες που είναι μπροστά στο προσκήνιο στο ελληνικό τραγούδι. Δηλαδή, είπαμε τώρα και για το Θέμη, το Βασίλη τον Καρά. Έπαιρνα λοιπόν με έναυσμα το ότι συμμετέχω στις δουλειές μου και ότι θα με πάρει πολύ πιο εύκολα μια εφημερίδα πανελλαδικής κυκλοφορίας. Και μέσα από αυτά έκανα τη δουλειά μου. Ποια είναι η δουλειά μου? Να τους βάλω να πούνε κομμάτια τα οποία θα μάθουν τη γενοκτονία στους μη ποντίους. Εδώ προσπαθούσα να μεταφράσω
Το την πατρίδα με έχασα να το κάνουμε I'm lost my homeland και να βάλω το Χρήστο το manager μου επειδή είναι ζει πάρα πολλά χρόνια στη Νέα Υόρκη και έχει πάρα πολύ καλές γνωριμίες. Ήθελα να βάλουμε, ψάχναμε τώρα, θα ακουστεί γελίο, να βάλουμε την Αντέλ να πει I'm lost my homeland. Μακάρι να το είχα καταφέρει. Οι Kardashians, που θεωρητικά είναι τράσκινο, έχουν βοηθήσει στο να αναγνωριστεί η γενοκτονία των Αρμενίων, παιδιά. Ναι. Και εμείς κοιμόμαστε όρθιοι. Εμένα λοιπόν δεν με ενδιαφέρει αν θα με κράξει κάποιος που βάζω τον κάθε λαϊκό καλλιτέχνη να τραγουδήσει είτε ποντιακή διάλεκτο, αν μπορεί, είτε νεοελληνική με λύρες, αρκεί να καταφέρω σε έναν Έλληνα που δεν είναι πόντιος να μάθει για τη γενοκτονία των ποντίων. Εγώ πετυχαίνω το σκοπό μου. Από εκεί και πέρα δεν με ενδιαφέρει κάτι άλλο. Πιστεύεις, γιατί φαντάζομαι παρακολουθείς κατά κάποιο τρόπο λόγω καταγωγής τα ποντιακά δρόμενα. Πιστεύεις ότι οι σύλλογοι και γενικότερα ο οργανωμένος ποντιακός χώρος πάσχει σε αυτό το ζήτημα της επικαιροποίησης του ζητήματος γενοκτονίας? Δηλαδή, ναι. Δεν το θέτει ίσως και στη σωστή του βάση που είναι μια πολιτική, θα έλεγα, προσέγγιση στην πραγματικότητα. Μήπως το προσεγγίζουμε το όλο θέμα λίγο μυρολατρικά, λίγο νοσταλγικά, λίγο... Θα σου πω τι κάνουμε. Σαφώς και μπράβο στους συλλόγους που κρατάνε την παράδοση και κρατάνε και το νέο αίμα που έρχεται κοντά και του μαθαίνει τι συμβαίνει. Αλλά όμως τι λάθος κάνουμε? Κλαίμε μέσα στο σπίτι μας. Σαν να χάσαμε ένα δικό μας άνθρωπο και κλαίμε μέσα στο σπίτι μας. Άμα κλαίμε μόνο μέσα στο σπίτι μας, έξω από το σπίτι δεν θα μάθει κανένας ότι τον χάσαμε. Αυτό απ' τη μία είναι λάθος. Θα μου πεις και τι να κάνουμε, ρε Κωστάκη? Τι άλλο να κάνουμε? Γίνονται κινήσεις. Δεν λέω ότι δεν γίνονται και δεν λέω προς Θεού ότι μόνο εγώ το σκέφτομαι έτσι. Βλέπουμε φανταστικές εκδηλώσεις και νομίζω θα γίνει και μια εκδήλωση το Σεπτέμβρη που θα συμμετέχουν πολύ μεγάλοι καλλιτέχνες και ο Νταλάρας και ξέρω για τον Νταλάρα γιατί τα λέγαμε τις προάλλες. Που θα γίνει μια πολύ μεγάλη εκδήλωση που αφορά τη γενοκτονία και νομίζω ότι θα συνδυαστεί και με το μουσείο και με όλα αυτά, το νέο μουσείο στη Φιλαδέλφια και όλα αυτά. Σαφώς και γίνονται κινήσεις και τέλειες κινήσεις. Απλά δεν τις κάνει π.χ. σύλλογος. Και θα μου πεις, ένα σύλλογος μπορεί να μην έχει τη δυναμική να το κάνει. Οπότε εγώ δεν μπορώ να κατηγορήσω κανένα σύλλογο. Γιατί τι θα γυρίσω να πω τώρα στο σύλλογο των Αλλανακίων, δεν έκανε το θέμα της γενοκτονίας πιο ευρύτερα? Τι να κάνει, ρε παιδιά, ο σύλλογος των Αλλανακίων? Θα κάνει μια εκδήλωση, με ένα αφιέρωμα, θα καλέσει τους τοπικούς καλλιτέχνες. Λογικό είναι. Όσοι μπορούν να το βγάλουν, να σκεφτούν out of the box, να το σκεφτούν. Εγώ έτσι προσπαθώ να σκέφτομαι, χωρίς να με νοιάζει τι θα πει ούτε ο αμιγός παραδοσιακός ακροατής, ούτε και ο μη. Γιατί και για έναν ακροατή που εγώ θα παρουσιάσω έναν δίσκο σαν αυτούς που προαναφέραμε, όταν θα το πάρει ένας πόντιος, μπορεί να μην γουστάρει να ακούσει και το κομμάτι του που θα τραγουδάει, για παράδειγμα, ο Χ λαϊκός. Όταν θα το πάρει κάποιος όμως για να ακούσει την Ασλανίδου, τον Καράτο, τον Αδαμαντίδη και όλους αυτούς που λέγαμε, αυτός μπορεί να μου γουστάρει να ακούσει και τον Ντος Καμπάνα. Ναι, ναι. Οπότε θέλει μια ισορροπία. Και ίσως και γι' αυτό εγώ το Χ Ντος Καμπάνα θα το φέρω ενορχιστρωτικά και στα μέτρα μου και στο να είναι και ένα άκουσμα το οποίο θα είναι και ωραίο για μένα και για ένα μέσο όρο του ποντιακού κοινού και για ένα μέσο όρο του μη ποντιακού. Θα προσπαθήσω τουλάχιστον. Δεν είναι όλα για όλους. Αυτό. Κώστα, εσένα ο ήχος σου έχει πολλά ποντιακά στοιχεία. Εννοώ του ποντιακού ιδιώματος. Παρ' όλα αυτά διαφέρει από το παραδοσιακό ήχο, ας πούμε, αν μπορούμε κάπως να τον ορίσουμε. Εσύ εν τέλει τι πιστεύεις ότι κάνεις μέσα από τη μουσική σου? Δηλαδή είναι μια συνέχιση της παράδοσης του πόντου, είναι μια προσωπική πορεία με κάποια στοιχεία που κουβαλάς πρίκα σου από την καταγωγή και από τα χωριά σου? Δεν θέλω να το αναφέρω έτσι όπως ακριβώς το αναφέρεις, τύπου συνέχιση της παράδοσης. Μου ακούγεται βαρύ και με κάνει να νιώθω άβολα. Γιατί πιστεύω ότι κάνω αυτό που έχω μέσα μου εγώ. Και αυτό τα λέει όλα. Αυτό από μόνο του δεν σημαίνει ότι αναγκάζω κανέναν να του αρέσει και δεν με αφορά και να αρέσει και σε κάποιον συγκεκριμένο. Με αφορά να αρέσει σε όποιον ταιριάζει μέσα του. Άμα καλεστώ να κάνω κάτι παραδοσιακό, θα το κάνω. Εννοώ σε παραδοσιακό άκουσμα. Άμα με ρωτάς αν θα μου αρέσει, δεν θα μου αρέσει.
δεν θα μου αρέσει και δεν θα μου δίνει και κάποιο έναυσμα και κάποιο έτσι, λόγο να το κάνω αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Δηλαδή, στα πρώτα μου βήματα ως μουσικός παραγωγός, μπορεί και να το έκανα με πιο ευχάριστα, γιατί τότε πειραματιζόμουν και ηχοληπτικά και ενορχιστρωτικά και ηχητικά. Οπότε ήθελα να ξεκινήσω από τη βάση για να χτίσω πάνω σε αυτή. Τώρα θα ξεκινήσω από εκεί που θα νιώσω ότι πρέπει. Είναι αυτό που νομίζω το ανέφερα και πριν. Πλέον, είτε αν γράψω ένα κομμάτι, είτε αν ακούσω ένα παραδοσιακό κομμάτι και θα καλεστώ να το ενορχιστρώσω, να το ηχογραφήσω, ξέρω από πριν πώς θέλω να ακούγεται. Το ακούω στα αυτιά μου, συνήθως, κατά ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό, πάνω το 90%. Σίγουρα θα κάνω ένα μικρό πειραματισμό, να κουνήσω λίγο τη στερεοφωνία, να δοκιμάσω μια έξτρα φωνή, να δοκιμάσω ένα έξτρα όργανο που μπορεί να μην το είχα σκεφτεί και να είναι έκπληξη και για μένα. Αλλά κατά ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό ξέρω πώς θέλω να ακούγεται. Αυτό στο ποντιακό κομμάτι, όπως είπαμε και πριν, δεν ξέρω αν είναι εύκολο, αλλά νομίζω θα κρατήσω αυτό που είπες και με βολεύει και μου αρέσει. Έχω τον ήχο μου. Νομίζω ότι έχω τον ήχο μου στα ποντιακά και εμένα μου αρέσει. Αυτό είναι πιο σημαντικό. Αυτό. Λοιπόν, Ωραία. να το κλείσουμε και να πάμε στο παιχνίδι μετά. Θα πονέσω. Ναι, πονέσεις. πολύ θα πονέσεις. Πολύς. Ναι, Κάλεσε πολύς. την αστυνομία. Ναι. Λοιπόν, τι θα ήθελες να κάνεις καλλιτεχνικά στο μέλλον? Κάτι που που το έχεις οραματιστεί, κάτι που έχεις βάλει στόχο? Όσον αφορά το κομμάτι βιογραφικού και συνεργασιών, έχω κάνα δυο ακόμα τικ που θέλω να βάλω. Έτσι, κάτι έχω στο μυαλό μου. Αν και είμαι αρκετά γεμάτος, μην ακούγομαι και τέτοιος. Όσον αφορά το κομμάτι Κώστας, θα ήθελα να φτάσω σε ένα σημείο που να νιώθω ότι μπορώ να έχω την ομάδα μου, να τη συντηρώ στο 100% οικονομικά εγώ μόνος μου, σαν brand name, σαν Κώστας Αγέρης. Και αυτό τι σημαίνει? Ότι μπορείς και χειμώνα και καλοκαίρι να στείνεις πάνω σου ένα project, ένα σχήμα, ένα οτιδήποτε. Και γιατί αυτό θα μου επιφέρει το εξής: θα μπορώ να κάνω αυτό που θέλω με ακριβώς τον τρόπο που θέλω. Και ξέρεις, καμιά φορά με πληγώνει αυτό. Γιατί ξέρεις, ρε παιδί μου, ότι το καλοκαιράκι, θα έχεις την μπάντα σου, θα την έχεις έτοιμη να κάνεις τις δουλειές σου. Το χειμώνα, αυτή τη στιγμή δεν έχω φτάσει στο επίπεδο να μπορώ να συντηρήσω ένα σχήμα, ένα κάτι μόνος μου, έτσι. Άρα αυτομάτως ξέρω ότι τα παιδιά μου θα πρέπει να βρουν μια άλλη δουλειά ή να κάνουν τις πρωινές τους δουλειές ή το ένα ή το άλλο. Προχθές πήγα σε ένα live και ανέβηκα πάνω στον ηχολήπτη και του λέω: αδερφέ, εύχομαι μια μέρα, του λέω, να μπορώ να σε έχω ηχολήπτη για πάντα. Ήταν τόσο ωραίος ο ήχος, πέρασα τόσο καλά και όντως το εύχομαι. Δηλαδή, θα ονειρεύομαι να φτάσω σε ένα σημείο καλλιτεχνικά και εμπορικά να έχω την ομάδα μου και να κάνω αυτά που γουστάρω. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει ο κόσμος να με αγκαλιάζει σε ένα τέτοιο επίπεδο που να επιφέρει τα έσοδα, όχι σε εμένα, στην παραγωγή, στον επιχειρηματία και σε όλο το team, ώστε να συντηρείται ένας ζωντανός οργανισμός που να λέγεται, ας πούμε, Κώστας Αγέρης, με ό,τι αυτό επιφέρει από πίσω. Μακάρι. Αυτό εύχομαι. Ρεπερτοριακά, δεν θέλω να τα μπερδέψω. Νομίζω έχω δείξει λίγο την κατεύθυνσή μου. Τραγουδιστής νιώθω και θέλω να είμαι και θέλω να γίνω. Να άρχιστε να με ακούτε όπου μπορείτε. Ξέρεις, και αρχίζω και τώρα. Σας παρακαλώ, καλέ κυρία. Γουστάρω το μικρόφωνο, μ' αρέσει, παίρνω ενέργεια και εννοείται ότι ό,τι και να κάνω θέλω να υπάρχει το ποντιακό, το κάτι της, γιατί δεν βγαίνει από μέσα μου και μ' αρέσει αυτό. Αλλά μέχρι ένα σημείο που να με κάνει να νιώθω καλά. Πάρα πολύ Σε ωραία. ευχόμαστε τα καλύτερα, λοιπόν. Να είστε καλά. Και να πάμε στο παιχνίδι. Ναι. Που εδώ τώρα είναι τα σκληρά. Okay. Βλέπεις, η παραγωγή έχει ετοιμάσει ήδη εδώ τον άλλο ζωντανό Το καυσόξυλο. Οπότε θα σου ζητήσουμε να το παραλάβεις. Μάλιστα. Τι έχει παιχτεί τώρα εδώ? Κουρδισμένη είναι. Είναι κουρδισμένη, Λοιπόν, όχι, νομίζω. θα σου ζητήσουμε να παίξει ξεκούρδιστα. Ναι. Τι φάση? Τι κουστάρετε? Ανακοίνωσέ του το εσύ. Λοιπόν, καταρχάς το παιχνίδι, να το πούμε για τον κόσμο, δεν το ξέρει κανένας καλεσμένος πριν. Όχι, και ο Κώστας αλήθεια. πριν μας το ρώτησε. Αλήθεια έτσι. είναι. Μου λέγανε τι έκανα στους προηγούμενους καλεσμένους. Ναι. Λοιπόν, ωραία. Τώρα είναι η πρώτη φορά φορά. το κάνουμε Πρώτη έτσι, φορά αυτό το παίζουμε. παιχνίδι, έτσι. Έτσι, ναι. Ναι, Να ναι, ξέρεις, ναι,
Είσαι ο πρώτος που παίζει live. Δεν ξέρω Το αν πρέπει βάπτισμα να του χαρώ ή πυρός. να στεναχωρηθώ Το βάπτισμα του ή να πυρός. αγχωθώ. Λοιπόν, Ωραία, τι με περιμένει. επειδή είσαι και πολυπράγμα Πρέπει να φύγω μουσικά για και στιλιστικά, θέλουμε να σου ζητήσουμε να μας δείξεις τις πτυχές της λύρας σε διάφορα είδη. Σοβαρά τώρα. Ναι, δηλαδή θέλουμε να ακούσουμε από σένα να παίζεις jazz στη λύρα. Ναι. Τζάζ, ας πούμε. Jazz, τώρα, ναι. Εγώ τώρα αυτό γιατί πρέπει να το ζήσω. και μ' αρέσει που πριν έλεγα ότι την έχω αφήσει και λίγο πίσω τη λύρα και τέτοια. Κάτσε να βάλω το μικρόφωνο σωστά. Όχι, είναι συνδεδεμένη, μην αγχώνεσαι. Α, ναι. Ναι. Ρε, τι παραγωγή Άμα έχουμε. θες δηλαδή και να τραγουδήσεις. Να τραγουδήσω και jazz. Αυτό όλο τώρα όμως πρέπει να συνδεθεί με ωραία κορντάκια για να αναλυθεί. Βλακιούλες τώρα. Λοιπόν, βάλε, λοιπόν. Αλλά θα ήθελα Χάρη, έναν τζίψι κιθαρίστα Άρα, να μου κάνει. θα βάλεις jazz και από δίπλα ο Μάλ. Σε Όχι, θα παρακαλώ. βάλει jazz και από δίπλα χιτζάζ. Για να ταιριάξει το jazz με το χιτζάζ. Λοιπόν, Άλλο, άλλο. παίξε μας. Και δεν είμαι σε φόρμα, είμαι σε τζιν σήμερα. Ναι, Να το πούμε ναι, κι αυτό. ναι. Έλα, γελάστε. Πάμε μία σαν να σας άρεσε. Άλλη μία σαν να σας άρεσε. Και δεν είμαι σε φόρμα, είμαι σε τζιν σήμερα. Καλά, ρε, παιδιά. Έλα, για πάμε. Λοιπόν, ένα λαϊκό. Σου αρέσει. Τι λαϊκό τώρα, να πάω σε καζαζίρι. Να σε πω τι θες κάτι, να άμα πάω. θες τραγούδα κιόλας. Πώς να βάλει και κάνα ουισκάκι παραγωγή, γιατί... Αντιλαλούν οι ρε μάτιες. Νομίζω την παίρνει τη δουλειά, Ναι. Την πήρε τη δουλειά και εδώ. Θέλουμε ένα κλασικό. Κλασικό, τύπου. Πάνω κάτω με Οι τριρά. τρεις χορδές που λέγαμε. Λοιπόν, Πάνω κάτω, λίγο αναγκαστικά, δεν έχει έκταση. τελευταίο. Θέλουμε να ακούσουμε ματσούκα. Αυτό δεν πρέπει να το κάνουμε. Λίγο. Τώρα το θα έλεγε ο παππούς μου. Φτυλίστε με κορώνες. Εγώ ξέρετε τι θέλω να πω. Έχω καιρό να παίξω με φυσικό όργανο και ξαναένιωσα ότι καλά παίζω. με το ηλεκτρικό δυσκολεύομαι λίγο. Αλήθεια. Αλήθεια. Λοιπόν, τελευταίο. Θέλουμε να μας παίξει ένα Κώστα Αγέρη. Ό,τι θες. Και τραγούδι. Το πιο ωραίο. Όχι, ξέρεις τι θα παίξω. Νιώθω ότι έχω διαμορφώσει ένα δικό μου στυλ παιχτικά. Επηρεασμένος αρκετά από Αζερμπαϊτζάν, Αρμενία. Και αυτό όταν έπιασα στα χέρια μου όργανα σαν το καμπάκ και αυτά. Δηλαδή, άμα μου πεις παίξε Κώστα Αγέρη, θα σου έκανα κάτι. Τι να. Έχω στο μυαλό μου κάποια
κάποια ακούσματα πολύ από συγκεκριμένα βίντεο που είχα ακούσει μικρός και δεν ξέρω, νομίζω ότι τα έχω πάρει, τα έχω φέρει κάπως στα μέτρα μου, αλλά αυτό μπορώ να το πιστεύω και μόνο εγώ. Δεν ξέρω. Αυτό. Λοιπόν, Κώστας Αγγέρης, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κι εγώ. Περάσατε καλά. Χειροκρότημα. Χειροκροτήστε με. Παιδιά, σας κοιτάω για να χειροκροτήσουμε. Πάμε. Λίγο. Να είστε καλά. Περάσαμε πάρα πολύ καλά. Περάσαμε πολύ καλά. Και εγώ. Και πρέπει να κάνουμε και δώρο, έτσι. Α, ναι. Έχει και δώρο. Εννοείται. Αξίασε, ελπίζω. Δύο πράγματα. Το ένα είναι το συντάκι μας. Τέλεια και το Τα ήθελα. κάλαντα στον πόντο, οπότε στο δίνουμε. Το δίνουμε από τώρα. Άμα το ήθελες να φέρω το ταμείο. Μικρόφωνο έχει ο κύριος. Όχι. Βάζε μόνη της. Λοιπόν, οπότε το ένα είναι τα κάλαντα στον πόντο. Το Θα CD πάμε μας. στα Χριστούγεννα. Οκ. Θα ακούσε και- 19-19 τα Χριστούγεννα λοιπόν. Αυτό είναι το κλασικό που έχετε βγάλει και με τα Ναι, κομμάτια. ναι. Εντάξει, ωραία. Και δεύτερον, επειδή ξέρουμε ότι θα έχεις πολλές συναυλίες το καλοκαίρι Ναι, και δεν πρέπει να τις ξεχνάς, ναι. σου έχουμε και την ατζέντα μας. Αυτό το είχα μπανίσει Backup. από πάνω, από το, Ναι. από το τραπέζι. Πάνω το είχα μπανίσει. Backup αυτό. Για να τα είναι. σημειώνεις όλα και να μην τα ξεχνάς. Ωραία, ωραία. Μπράβο, μπράβο. Τέλεια. Άψογα, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, πολύ. Κώστα. Καλή επιτυχία Ελπίζω στο ο τι χρόνος να κάνεις. πέρασε γρήγορα και να μην σας κούρασα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που έχετε παρευρεθεί στην εκπομπή μου. Να είστε καλά. Έχω πάντα, εγώ πάντα στο τέλος θα γυρίζω όλα από τη Και μεριά τον μου και από το αδερφό μέρος μου. σου να ευχαριστήσεις. Να ευχαριστήσω την οικογένειά μου που με στήριξε σε αυτό το βήμα. Ευχαριστώ, αδερφός. Λοιπόν, και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast. Από πού πληρώνομαι?